Καλημέρα. Καλημέρα. Κάτι πρέπει να κλείσω. Καλημέρα. Το κινητό μου είναι. Κάτι πρέπει να κλείσω. Καλημέρα. Το κινητό μου είναι. Καλημέρα. Το κινητό μου είναι. Στο κάνω στο δικό μου το προφίλ και τελειώνει η υπόθεση. Στο κάνω στο δικό μου το προφίλ και τελειώνει η υπόθεση. Στο κάνω στο δικό μου το προφίλ και τελειώνει η υπόθεση. Λα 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 λα. Λα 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 λα. Από πού ακούγεται αυτό? Σαμποτάζ ακούγεται αυτό. Ωραία. Σαμποτάζ. Αντιψηρικό. Θα φτιάξουμε ένα καινούριο 3D. Ένα stage καινούριο στο 3D μας. Θα φτιάξουμε ένα καινούριο 3D. Ένα stage καινούριο στο 3D μας. Θα φτιάξουμε ένα καινούριο 3D. Ένα stage καινούριο. Mute. Τέλεια. Τώρα δεν τα ακούμε δύο φορές. Αυτό θα το φτιάξουμε, θα βάλουμε τα φωτάκια μας μέσα και θα ξεκινήσουμε να προγραμματίζουμε μερικά πραγματάκια έτσι. Θέλετε να σας εξηγώ ή θέλετε απλά να τα κάνω και να βλέπετε? Κάτσε να βάλω και να φαίνεται το ποντίκι μου. Να είναι έτσι ωραίο. Πάμε να βάλουμε αρχικά κάποιες συντομεύσεις στα τρία πρώτα layout. Δεν θα το κάνω σε mode Stadium Connect που με βολεύει εμένα, έτσι δηλαδή. Θα το κάνουμε σε full που το έχετε οι περισσότεροι, που δουλεύετε έτσι. Λοιπόν, ας ξεκινήσω εγώ. Όπως έχω πει ξανά, εγώ βάζω πάντα στείνω πρώτα το stage μου, τις τράσες μου και μετά ξεκινάω και βάζω φώτα πάνω για να μπορώ να το έχω όσο πιο σωστά γίνεται το patch για τους τεχνικούς. Ωραία. Ναι, λοιπόν, πατάμε το κουμπί patch, πηγαίνουμε εδώ που λέει η επιλογή View Vis. Μετά είσαι στο default, πρώτη φορά έρχεσαι στο Selected Heads, εμείς πάμε στα Attach Objects, πατάμε Insert και βάζουμε τι τράσες θέλουμε να βάλουμε. Πάμε στην επιλογή Trass, αφού έχει μπει μία όπως βλέπουμε εδώ. Διαλέγουμε τι τράσα θέλουμε να είναι, δηλαδή θέλουμε να είναι straight, θέλουμε να είναι curve. Εγώ ας πούμε τώρα θα ξεκινήσω με μία curve. Ωραία. Κάτι άλλο, συγγνώμη, κάνω remove αυτό, πάμε από την αρχή. Το πιο σωστό απ' όλα είναι στην αρχή να κάνετε insert ένα room. Γιατί τώρα το αρχικό room είναι by default έτσι. Δεν μπορείς να πειράξεις τις διαστάσεις του, να το μεγαλώσεις κάπως, οπότε πρέπει να κάνουμε insert room. Να το ονομάσουμε stage 1 ας πούμε. Τώρα βλέπετε εδώ πέρα μπορώ να πειράξω και τις διαστάσεις από το δωμάτιο που έχω φτιάξει. Δηλαδή σου λέει είναι 20 μέτρα, εγώ μπορώ να θέλω να το κάνω 30 το πλάτος του, μπορώ να θέλω να το κάνω 40, 50, 60. Είναι μέτρα αυτά, έτσι, πάντα μετράμε σε μέτρα. Ας το κάνουμε 50 επί 50 είναι πάρα πολύ το πλάτος νομίζω. Να το κάνουμε 15, όχι μικρό είναι, να το κάνουμε 25 για να έχουμε λίγο χώρο. Το
φέρουμε και λίγο έτσι σωστά. Κάτσα να μικρύνω λίγο την κάμερα να φαίνεται πιο πολύ το 3D. Νομίζω είναι πέρα αρκετή η κάμερα μου, δεν χρειάζεται. Και εδώ ρυθμίζουμε το ύψος, να το κάνουμε και αυτό ένα 20. Τέλεια. Πάμε τώρα να βάλουμε τις πρώτες μας τράσες μέσα. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Ότι ξεκινάμε insert, trass. Θα κάνω μία curve μεγάλη. Θα σας δείξω πώς θα τη φτιάξουμε όμως. Main curve θα την ονομάσω. Λοιπόν, τώρα εδώ άμα θέλετε πατάτε διπλό κλικ στο straight trass, στο μοντέλο δηλαδή, και την κάνετε curve. Όπως βλέπετε είναι ένας κύκλος μεγάλος και εγώ θέλω να το κάνω μισό, δεν θέλω να είναι ολόκληρος. Οπότε με την μπαρίτσα μου εδώ πέρα πηγαίνω δεξιά και εδώ που λέει parameters αλλάζω τις μοίρες της και την κόβω στη μέση, όπως βλέπετε. Το βάλα 180. Θα την κάνω να είναι κάθετη, την θέλω κάθετη έτσι. Μπορώ να τη μεγαλώσω σε μήκος, παράδειγμα την κάνω 20 μέτρα, μπορώ να την κάνω 15, μπορώ να την κάνω ό,τι θέλω. Και πάμε με τις ρόδες μας, είτε με το κλικ εδώ πέρα ορίζω σε ποια θέση θέλω να είναι. Δηλαδή τώρα είμαστε στο μείον 7, υποθέτω ότι πρέπει να το πάμε πιο πίσω ή και πιο μπροστά. Ας πούμε ότι ξεκινάμε από εδώ. Και το ύψος μας πάλι το φτιάχνουμε με την ρόδα του ψ, την ρόδα του tilt, για όσους δεν ξέρετε τι είναι το χ-ψ. Με το pan δεξιά αριστερά αν θέλω να το έχω στην λίγο δεξιά λίγο αριστερά. Εδώ μπορείτε να ρυθμίσετε το πόσο χοντρή θέλετε να είναι μια τράσα, 40, 50, 60 και πάει λέγοντας. Θα με γράψω εδώ πέρα τώρα 0,30. Θα μας αλλάξει το πάχος της. Βλέπετε έχει γίνει πιο μικρή. Εγώ θα την αφήσω όπως ήτανε, γιατί θέλω να βάλω αρκετά πράγματα πάνω. Ωραία. Επόμενη επιλογή μας είναι να βάλουμε μία ακόμα τράσα. Αν θέλουμε μία ακόμα πανομοιότυπη τράσα, πατάμε copy στην curve trass και την κάνουμε αντιγραφή στην ουσία και κάνουμε rename. Να κάνουμε και αυτήν ένα. Πρέπει να τα ονοματίζουμε όλα μας τα αντικείμενα για να ξέρουμε ποια είναι. Οπότε τώρα εδώ έχω άλλη μια τράσα που αν το τώρα είναι ακριβώς στην ίδια θέση με την προηγούμενη, γι' αυτό δεν την βλέπουμε. Αν κουνήσω την πρώτη και την πάω στη θέση τέρμα πίσω, θα δείτε ότι είμαστε με δύο τράσεις μέχρι στιγμής. Λοιπόν, το παπάκι δεν βάλαμε εδώ παρέα να μας κάνει. Εδώ, τη μασκότ της Τσάμσης.
Οπότε πηγαίνουμε και αυτήν σε όποια θέση θέλουμε, σε όποια θέση μας αρέσει. Μεγαλώσουμε και λίγο το room, κάνουμε 30, πιο ωραίο. Ναι. Πολύ ωραία. Σας έδειξα πως κάνουμε κόπη. Εγώ δεν θα φτιάξω δεύτερη τράσα ημικύκλιο. Θα βάλουμε τώρα straight. Ωραία. Και θα την ονομάσω left top truss 1. Θα την κάνουμε, θα πειράξουμε το curve εδώ πέρα στο ψη rotation, την κάνουμε 90 μοίρες για να μας έρθει κάθετα. Την κάνουμε και αυτήν 15 μέτρα. Και θα δω τώρα, έχω 50-30 μέτρα πλάτος. Βλέπετε, πειράζω το room εδώ, το χύψη. Μπορώ να το φέρω με το 0 ακριβώς για να κάνω πιο γρήγορα. Παίρνω την τράσα μου και πειράζω τη ροδαχή για να τη βάλω στη θέση που θέλω εγώ. Οπότε, τι θα κάνουμε τώρα? Κοιτάτε λίγο εδώ πέρα με το χ και με το ψ να τα βάζετε ακριβώς στις θέσεις για να σας έρθουν μετά όλα όπως πρέπει. Δηλαδή άμα βάλω την left στο μείον 10, την αντίστοιχη απέναντί της πρέπει να την έχω στο συν 10. Μείον 10. Λοιπόν, πηγαίνουμε copy αυτήν εδώ και γράφουμε right top, πώς τη γράψαμε την προηγούμενη, δεν είδα. Ναι, right top truss θα την βάλουμε και αυτήν εδώ. Top truss 1. Και είναι έτοιμη. Λοιπόν, τώρα τι θα κάνουμε? Θα πάμε αυτήν εδώ και θα την κάνουμε συν 10. 10 σκέτο βασικά, και όπως βλέπετε έχει έρθει συμμετρικά μαζί με την άλλη. Και είναι έτοιμη. Το ύψος που θέλουμε, θα ήθελα αρκετό ύψος η αλήθεια είναι σε αυτό το stage, εφόσον έχω 20 μέτρα room. Μπορώ να το κάνω και πιο ψηλό, 25. Για παράδειγμα τώρα θα τις βάλουμε αυτές τις τράσες μας στα 20 μέτρα παράδειγμα. Βλέπετε ότι είναι πάρα πολύ ψηλά, οπότε θα την μικρύνουμε, θα την πάμε στα 15. Πάλι είναι ψηλά, στα 10. Ας τις βάλουμε στα 13 μέτρα αυτές. Θα σας δείξω γιατί, τι θέλω να κάνω. Τις βάλουμε τέρμα πίσω. Ωραία. Είπαμε με αριστερό κλικ, γυρνάμε το 3D μας εκεί που μας αρέσει και με shift βλέπουμε και κουνάμε με άλλο τρόπο το 3D μας χωρίς να κουνιέται δεξιά αριστερά, και με shift πατημένο κάνουμε μικρορυθμίσεις. Ναι. Μπορείς να του στείλεις ένα link να μπει στο live να τα πούμε? Α, στείλ του προσωπικό μήνυμα, είναι καλός φίλος. Οπότε τώρα κάνουμε copy αυτά τα δύο
δείτε τώρα πόσο πολύ χρόνο γλιτώνουμε με αυτόν τον τρόπο που σας δείχνω. Left top thrust 2, left right top thrust 2, enter, τις παίρνω και τις κουνάω και βλέπω τώρα, ας πούμε ότι είναι στα 16 μέτρα αυτές, μείον 17, για να δω κάτι, όχι, έχω πιάσει λάθος, θα τη βάλουμε πίσω, εδώ, λοιπόν, μείον 17, ας είναι μείον 16, δεν έχει τόσο πολύ σημασία. Οπότε τώρα εγώ άμα θέλω για παράδειγμα 5 μέτρα κενό σε αυτές, υπολογίζω περίπου και τις πηγαίνω αντίστοιχα. Εγώ θα βάλω ένα κενό εδώ πέρα. Φυσικά θα τις κάνουμε 12 μέτρα, θα ήθελα να τις έχω, τις δράσεις αυτές. 12. Ωραία. Και πάμε τις δύο πρώτες πίσω. Τι έγινε, μας κόλλησε λίγο ο υπολογιστής, οκ. Ξεπεράσαμε. Τις κάνουμε 10 μέτρες λοιπόν. Τις βάλουμε στο μείον 18. Τις επόμενες θα τις βάλουμε στο 0 και κάνουμε copy άλλες 2 σίγουρα, copy, συγγνώμη, τις επιλέγουμε, κάνουμε copy και πατάμε. Συγγνώμη, θέλει να πάρει σε κενό τέτοιο, οπότε τις κρατάμε εδώ και πάνω. Οπότε ονομάζουμε left top 3, right top 3 και είναι έτοιμο. Τις τραβάμε. Και φτιάχνουμε και σε αυτές την απόστασή τους. Είχαμε μείον 18, 0, 18 και είμαστε έτοιμοι όσον αφορά το top μας. Δεν πρέπει να βάλουμε και κάτι ακόμα κάτω, πρέπει να βάλουμε. Οπότε τώρα για να ξεκινήσω να βάζω πράγματα στο floor, θα αποφύγω σήμερα να βάλω μπάρες και multi-elements για να μην έχουμε θέμα με τα κολλήματα. Έχουμε εξηγήσει λίγο σε αυτό τι γίνεται και γιατί. Οπότε πάμε patch, view vis, insert, θα βάλουμε ένα form. By default βγαίνει πάντα ένα cube, οπότε θα το μεγαλώσουμε, θα το κάνουμε 10 μέτρα stage, να μην έχουμε 10 μέτρα πατάρι, θα έχουμε. Να μην είναι και 20 μέτρα φαρδί, θα είναι. Θα το κάνουμε λίγο ελληνικό που ύψος θα το βάλουμε στα 2, έτσι για να είναι VIP όπως δουλεύουμε εδώ στην Ελλάδα κλασικά. Το χ μας θα είναι στο 0 και τώρα την τραβάμε αυτό το stage προς τα πίσω και το φέρνουμε κολλητά με την τράσα μας. Λοιπόν,
Επίσης μπορούμε να αφήσουμε ένα κενό πίσω. Θα το κάνουμε έτσι. Εδώ. Να έχουμε λίγο χώρο, ρε παιδί μου, για το... Πώς να το πούμε, το front of house μας πίσω, τους ενισχυτές μας, το οτιδήποτε μπορούμε να έχουμε εδώ. Ωραία. Είναι κανείς εδώ που θέλει να βάλουμε κάτι συγκεκριμένο σε τράσα, σε συγκεκριμένη θέση? Ωραία, εμένα μου ήρθε μια ιδέα λοιπόν. Και αυτή την τράσα, το ημικύκλιο, θα την κρεμάσω. Θα την βάλω στα 8 μέτρα ύψος. Είναι αρκετά ψηλά, θα την βάλουμε στα 5, εδώ. Καλημέρα Γιώργο, τι γίνεται? Να δω λίγο τι μου έγραψε στο μήνυμα, μισό λεπτό. Γιώργο, το 3D που έχει εδώ η Jamsys έχει κάποιες καθυστερήσεις, δεν είναι και τόσο real time, να το πω. Μπορεί να φταίει και ο υπολογιστής βέβαια, αλλά αν έχεις φορτώσει πάρα πολλά φώτα και σου κολλάει, συνήθως είναι το 3D. Δεν είναι και τόσο καλό το engine φτιαγμένο. Το έχουν απλά ίσα ίσα για να μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου, να βάλεις λίγα φωτάκια, να προγραμματίσεις και να... αυτό. Δυστυχώς αν θέλουμε να κάνουμε κάτι πιο προχωρημένο πρέπει να πάμε σε κάποιο βίντεο, σε κάποιο 3D το οποίο είναι, να το πούμε, επαγγελματικό, όπως είναι το Capture, το EasyWing, το Depends, δεν ξέρω ποιο άλλο, το L8. Οπότε είμαστε λίγο περιορισμένοι σε αυτό το κομμάτι. Ωραία, εμένα μου ήρθε μια άλλη ιδέα για τον κύκλο τώρα, θα την κάνω αλλιώς. Την κάνω οριζόντια την τράσα, 0 μοίρες εδώ δηλαδή. Εδώ, τη φέρουμε εδώ μπροστά και θα τη σηκώσουμε. Πόσα μέτρα είναι τα υπόλοιπα? Στα 13 μέτρα. Οπότε κάνουμε και αυτήν εδώ στα 13. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε εκεί κανένα κάθετο, ρε παιδιά. Τράσες. Λοιπόν, μία τράσα, θα την ονομάσουμε αυτήν V1. Θα την κατεβάσουμε. Την κάνουμε κάθετη έτσι. Ας είναι στο κέντρο τώρα για αρχή, 0. Λοιπόν, να την κάνουμε εξάμετρη. Φτιάχνω πρώτα τη μία. Και μετά την πηγαίνω στη θέση της και μετά κάνω κόπη τις άλλες. Για να μην κάνω συνέχεια. Συγγνώμη, για να μην κάνω συνέχεια το ίδιο πράγμα. Οπότε τώρα την έχω φέρει εκεί που θέλω. Μου ήρθε μια άλλη ιδέα, θα την κάνω 10 μέτρα. Εδώ.
Οπότε τώρα, εφόσον έχω φέρει τη μία μου την τράσα, εδώ καλό είναι να έχετε τις τιμές, να τις πούμε, στρογγυλοποιημένες, για να μπορούμε να είμαστε συμμετρικά μέσα πάνω κάτω μέσα στο 3D. Οπότε τώρα, εφόσον έχω κάνει τη μία μου μεριά, κάνω copy, όπως έδειξα και πριν, την τράσα που θέλω και λίγο πάνω, στο κενό δεν δουλεύει, όπως βλέπετε, πρέπει να την κάνω κάπου αλλού για να γίνει copy. Copy αυτό εδώ π.χ. και όπως βλέπετε είναι έτοιμη η τράσα. Οπότε τώρα κάνω μια remove αυτήν εδώ γρήγορα. Και τώρα αυτή εδώ είναι το vertical 2. Οπότε αν την κάνω αυτή να 6 θα πάει ακριβώς στην άλλη μεριά, χωρίς πολύ κόπο, και είμαστε έτοιμοι. Τώρα κάνω copy πάλι το V1 σε ένα πάνω και είμαστε έτοιμοι. Το κάνουμε vertical, εδώ θα πάμε H1, την κάνουμε έτσι και τώρα πρέπει να βρούμε το μήκος αυτινής. Τα 12 μείον 6 συν 6, άρα πάμε 12 και εδώ πέρα την ενώνουμε. Εντάξει, δεν θα ενωθεί όπως στα άλλα σχεδιαστικά, αλλά θα μπορούμε να έχουμε μια εικόνα το τι έχουμε κάνει. Οπότε θέλουμε λίγο να τη μεγαλώσουμε, στην κάνουμε 12,5 και τώρα την έχουμε φέρει εκεί που πρέπει. Κάνουμε και λίγο zoom για να την κάνουμε ακριβώς. Σηκώνουμε λίγο ακόμα. Είμαστε σχεδόν συμμετρικά εδώ. Οπότε έχουμε και κάτι ακόμα. Τώρα ένας άλλος τρόπος, τώρα άμα θέλω να βάλω floor heads, εγώ προσωπικά βάζω μία τράσα ακόμα, θα κάνω copy βασικά για να μην έχω την οριζόντια ένα, θα την βάλω floor front, την κατεβάζω κάτω, την κουνάω, θα την κάνω 20 μέτρα όσο είναι το stage, θα την μικρύνω κιόλας στο 0,3. Θέλει και άλλο κατέβασμα. Βλέπετε εδώ πέρα, κοιτάω που είμαι. Εδώ χάθηκε λίγο, τη σηκώνουμε στο ύψος που θέλουμε και πάμε πάλι να κάνουμε zoom για να τη φέρουμε εκεί που πρέπει. Με το shift και click κουνάμε την κάμερα του 3D κάπως έτσι και με σκέτο click κουνάμε δεξιά αριστερά πάνω κάτω. Οπότε είμαι εδώ, τώρα πάω στο πλάι και την φέρνω εκεί που θέλω, τέρμα μπροστά δηλαδή, εδώ. Φτιάχνω και το ύψος της και είναι έτοιμο και αυτό. Θέλετε να προσθέσουμε κάτι άλλο? Σας κάνει κάτι κλικ εδώ να βάλουμε κάτι ακόμα? Θα μπορούσαμε... Εμένα μου έχει έρθει μια ιδέα. Θέλετε να μου πείτε, Γιώργο, θες να μου πεις εσύ κάτι που θα ήθελες να βάλεις μέσα στο 3D? Έτσι να σχεδιάσουμε ένα stage παρέα σήμερα. Εγώ θα κάνω κάτι που μου ήρθε τώρα. Θα πάρω αυτή την curve, θα την κάνω copy. Main curve 2. Θα την φέρω εδώ μπροστά. Λοιπόν, αυτή να τη βάλουμε πάλι μείον 14. Να έρθει σωστά. Main curve 2 14. Και αντί για
να είναι έτσι. Θα την γυρίσω έτσι. Το πατέρι, το τέτοιο λες, το cube εδώ. Λοιπόν, είσαι εδώ που βάζουμε τις τράσες. Προφανώς ξέρεις, γιατί σε έχω δει στο ίντερνετ, ανεβάζεις βιντεάκια με τράσες και φωτάκια στο 3D. Εδώ που λέει στα objects πατάμε insert και εδώ που λέει form κλικάρουμε. Όπως βλέπεις έχει έρθει ένα κουτάκι εδώ. Αν κάνεις διπλό κλικ ή πατήσεις εδώ και set το κουμπί 2 φορές, ας το κάνουμε διπλό κλικ, μπορείς να κάνεις σφαίρα, κύλινδρο, κόνο. Αυτό νομίζω δεν δουλεύει. Δουλεύει, είναι κάτι σαν πάνελ να το πούμε. Μπορείς να βάλεις και οθόνη, να το κάνεις αυτό οθόνη τέλος πάντων, θα σας το δείξω άλλη φορά. Λοιπόν, βάζεις το cube εδώ πέρα, το κουνάς με τις ρόδες σου που θες να πάει, πάνω κάτω δεξιά αριστερά μπρος πίσω κτλ. Και εδώ πέρα ρυθμίζεις μήκος, πλάτος, ύψος κτλ. Το πας εκεί που θέλεις. Μπορούμε να κάνουμε κάτι 2 μέτρα ύψος. Ας το κάνουμε λίγο έτσι αλλά ελληνικά. Το κάνουμε 15 μέτρα. Όχι πολλά, είναι 5 μέτρα το πλάτος. Με 15 το μήκος. Στο γυρίσουμε έτσι. Το κατεβάσουμε κάτω. Το πάμε εδώ. Ας πούμε ότι είναι ένα VIP πατάρι εδώ. Μπορούμε να κάνουμε και το αντίστοιχο απέναντι. Κοιτάμε το χ μας, μείον 12,55, 12,55 και πάει αντίστοιχα στην άλλη μεριά. Και τώρα έχουμε ας πούμε 2 έξτρα πατάρια. Ας τα αφήσουμε εδώ να υπάρχουν. Πάμε να προσθέσουμε φωτάκια. Λοιπόν, δεν θα βάλουμε multi-elements για το λόγο του ότι μας τραβάνε πάρα πολλά FPS εδώ πέρα. Θα μας τα ρίξει, όπως λέτε τώρα έχω 150. Αν αρχίσω και βάζω multi-elements θα μας πάει στα 30, 20 και θα αρχίσουμε να κολλάμε. Λοιπόν Γιώργο, διάλεξε BIM. Ποια μάρκα και τι μοντέλο? Να σας δείξω και εδώ πέρα τρόπους που μπορείτε να παίζετε μπαλίτσα γρήγορα. Όπως λέγεται και στο plot έχει φτιαχτεί. Μάλλον ο Γιώργος δεν είναι εδώ ή δεν μας έχει ακούσει. Ας το πάμε λίγο πιο σοβέ, για το λόγο το ότι έχει αγοράσει την Jamsys και πιστεύω πως προσέχουν λίγο περισσότερο τα personality. Και αυτό εδώ πέρα να έχουμε πλήρη εικόνα το τι βλέπουμε. Ωραία. Λοιπόν, BIMS 7-9R. Ok. Λοιπόν, πατάμε το κουμπάκι Patch εδώ πέρα πάνω. Choose Head. Πηγαίνουμε στην εταιρεία BIMS.
και είπαμε είναι τα beams 9R. Έτσι γράφονται beams Z9R. Δεν μας το βγάζει, θα το βρούμε χειροκίνητα λοιπόν. Για να μεγαλώσω λίγο το... Λοιπόν, πού είναι τα ρε παιδιά? Z9R. Μήπως λέγονται κάπως αλλιώς ή μήπως δεν τα έχει μέσα? Όχι, όχι, δεν σ' ακούω Γιώργο. Είναι μέσω YouTube αυτό. Να είναι πιο κάτω, να το έχει σαν 9R σκέτο, δεν νομίζω. Susket beams. Beam και ενώ Z 9R. Tiger. Tiger 9R. Αυτό είναι? Ας το βάλουμε 19 κανάλια. Λοιπόν, για να δούμε ότι δουλεύει θα βάλω πρώτα πρόχειρα 5 κομμάτια. Αν τα έχουν σωστά φτιαγμένα δηλαδή. Λοιπόν, add full. Ωραία, patch. Τα σηκώσουμε λίγο πάνω. Patch UVs. Δεν έχουν zoom όμως αυτά, Γιώργο. Θα ήθελα κάτι που να έχει και zoom. Παρ' όλα αυτά, ό,τι το βλέπω δουλεύει. Αλλά γενικά στο 3D βλέπετε ότι σε κάποια φώτα δεν δίνουν και τόσο σημασία στα κόμπο τους και τα λοιπά. Τώρα βλέπετε ότι τα κόμπο είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Αυτό το κάνει και σε κάποια της Ayrton, να φανταστείτε. Οπότε θα βάλουμε κάτι πιο επώνυμο, να το πούμε. Γι' αυτό λέω να πάμε σε σοβέ, για να μπορούμε να έχουμε τα σωστά σχέδια και κόμπο, γιατί δίνουν πιο πολύ βάση. Εγώ αυτό που κάνω πάντα είναι πατσάρω τα φώτα μου. Θα πάω σε ένα σοβέ Pro. Λοιπόν, μπορούμε να βάλουμε Maverick παράδειγμα, μπορούμε να βάλουμε Rock Beam, Outcast Beam 1, Beam 2. Βλέπετε ότι όποιο επιλέγω πάνω αλλάζουν και οι παραμέτροι τους. Q-Spot, έχει διάφορα. Εγώ λέω να βάλουμε κάτι σε Maverick Spot για αρχή. MK3 Profile Spot εδώ. Universe έχουμε, οπότε θα το βάλουμε Advance. Πατάμε Patch It,
Ας βάλουμε 5 κομμάτια να δούμε λίγο τι κάνουνε. Ναι, αυτά δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε. Σίγουρα δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε αυτά, Γιώργο. Βλέπεις τώρα, ας πούμε, στις οβέρες κάνουμε και ένα ζουμάκι. Επειδή είναι η ίδια εταιρεία πλέον, άμα βάλουμε ένα κόμπο, βλέπεις ότι δουλεύει σωστά και είναι ωραίο. Γιατί δεν είναι πιο πολύ βάση, πιστεύω εγώ, σε αυτό το κομμάτι. Και το zoom του θα δουλέψει. Το focus σίγουρα δεν θα δουλέψει, ναι. Το iris ok, δεν μας ενδιαφέρει και πολύ. Βλέπεις δουλεύει και το combo 2. Σου έχει και combo rotation. Σου έχει combo rotation 2 άμα βάλεις δεύτερο combo. Θα δουλέψει και το πρίσμα 1. Θα δουλέψει και το πρίσμα 2. Γενικά όλα δουλεύουν, εκτός από το Frost αν δεν κάνω λάθος. Frost 1, Frost 2, ναι, δεν δουλεύει το Frost, δεν το έχουν προσθέσει. Έχει prism rotation, static combo. Γενικά τα πιο πολλά πραγματάκια δουλεύουν. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε τώρα. Να κάνουμε remove λίγο τα tiger, να μην τα έχουμε σαν έξτρα πληροφορία. Θα τα σβήσω και αυτά, θα σας εξηγήσω γιατί. Τώρα θα φτιάξουμε show με βάση το patch. Οπότε, ας ξεκινήσουμε με τις οριζόντιες τις τράσες μας. Θα σας θυμίσω ότι εδώ πέρα τις έχουμε ονομάσει, left top, trash, right top και τα λοιπά, 1, 2, 3. Οπότε είπαμε είναι δεκάμετρες, 12 μέτρες, οπότε θα βάλουμε 12 spot σε κάθε τράσα. Τα έχουμε ήδη διαλεγμένα, πάμε να δούμε πάλι πώς τα βρήκαμε. Patch, choose head, Sove Pro, Maverick MK 3 spot, Advanced 39 κανάλια, πατάμε Patch it, 12 κομμάτια. Να πούμε ότι είναι και στο Universe 1, να το πούμε. Ωραία, και πατάμε Enter. Α, δεν έβαλα 12, μόνο ένα έβαλα. Ok, remove 12 κομμάτια. Όπως βλέπετε πάει το Universe 1, το φάγαμε. Πατάω Record, Group, εδώ. Οπότε τώρα τι έχω κάνει, έχω αποθηκεύσει ήδη το group που έχω στο Universe 1 και το ονομάζω. Είχαμε πει top left 1. Τις διαλέγω τα φωτιστικά μου, πηγαίνω στο Vis, στα Selected Heads και πατάω Fit to Object left top trash. Τώρα εδώ δεν μου βγάζει τον αριθμό, αλλά επειδή τα έχω βάλει έτσι με τη σειρά θα πάει πάνω αριστερά και όπως βλέπετε είναι σωστό. Οπότε τώρα αν σηκώσω εγώ το 1, το έχει βάλει εδώ, τα έχει βάλει ανάποδα. Ένας τρόπος για να το διορθώσω αυτό είναι να τα γράψω έτσι, αλλά εμένα δεν με πειράζει αυτό γιατί όταν φτιάχνω groups τα φτιάχνω μέσω του plot, οπότε δεν με πολύ απασχολεί το που είναι και αν είναι σωστά. Το κάνω replace με record, έχω αλλάξει το direction, οπότε κάνω fit to object και τα αλλάζει. Λογικά τώρα το ένα είναι μπροστά, λογικά, ναι, το είδατε. Ωραία, τώρα πάω στο Universe 2, πάμε πάλι Patch, View Heads τώρα, πάμε Universe 2, πατάμε Patch it, βάζουμε άλλα 12, πατάμε Record, έβαλα 2, όχι 12 έβαλα, τέλεια, Record, Group, εδώ, και πατάμε Top
left 2. Οπότε αυτό που θέλω, αν θέλω να τα κάνω όπως και τα υπόλοιπα, πάω ανάποδα και μετράω 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Record, group, view groups και κάνω replace το προηγούμενο. Διαλέγουμε, πατάμε patch, view vis, fit to object, left top trash είναι οι δύο, οπότε αν σηκώσω το universe 2 και κάνω να τα ανάψω είναι σωστά. Οπότε είναι έτοιμο και το universe 2. Λέω τον τεχνικό μου, ξέρεις τι, μεγάλα universe 1, universe 2, universe 3 είναι πάνω αριστερά, τράβα 3 καλώδια, 3 θα ανεβάσεις Ethernet, θα ανεβάσεις DMX, κάνε ό,τι θες. Με αυτόν τον τρόπο τους διευκολύνουμε πάρα πολύ τους τεχνικούς, παιδιά, να ξέρετε, και είμαστε και εμείς ευέλικτοι στο να μεταφέρουμε κάτι κάπου. Λοιπόν, πάμε universe 3, patch it, 12 κομμάτια, enter, record, group, groups, enter. Το κάνουμε rename στην αρχή για να μην χάσουμε την μπάλα. Top left 3. Και τώρα πάλι κάνουμε το ίδιο πράγμα, αλλάζουμε το direction. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, record, view groups και replace. Σίγουρα υπάρχει κι άλλος τρόπος, το hang type θα είναι κάτι εδώ πέρα. Βλέπετε bottom rear, bottom front, έχει διάφορα πραγματάκια εδώ να κάνεις. Αφού το ξεκινήσαμε έτσι, θα το κάνουμε έτσι, το διαλέγουμε, fit to object, left top trash 3, αυτή είναι η τρίτη μας τράσα. Και όπως βλέπετε έχουμε βάλει όλα μας τα φωτάκια, τα έχουμε και ήδη γραμμένα σε group, πολύ σημαντικό για να μην τα φτιάχνουμε μετά. Και όπως βλέπετε έχουμε τις τράσες μας αυτές τις τρεις πρώτες έτοιμες. Πάμε στο universe 4, patch it, 12 κομμάτια, enter, record, group, εδώ, set, λοιπόν, clear λίγο, το βάλω σωστά, εδώ από κάτω του, και γράφουμε τώρα top right 1. Τα διαλέγουμε patch, view vis, fit to object και πάνε εκεί. Κάνουμε και το check μας να δούμε τι έχουμε ανάψει. At full, highlight, next head. Βλέπετε πάλι είναι ανάποδα, οπότε θα το κάνουμε πάλι έτσι. Μία άλλη, για να μην το κάνουμε αυτό συνέχεια, τώρα μου ήρθε, highlight selected heads, fixtures. Οπότε ό,τι διαλέγεις, κλικάρετε. Μετράμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, record, group, heads, εδώ. Όχι, replace κάνουμε, συγγνώμη. Remove αυτό. Και patch, view vis, fit to object και είναι έτοιμες. Βλέπετε είναι πάλι σωστά. Πολύ ωραία. Πάμε να βάλουμε τα επόμενα. Είμαστε στο universe 4, 5, patch it, 12, record, group, εδώ και μετράμε πάλι. Έχει σημασία η σειρά που τα διαλέγω, παιδιά, άμα το κάνουμε ένα λάθος θα πάνε όλα ανάποδα. Record, εδώ, top right 2,
Ό,τι απορίες έχετε, παιδιά, γράψτε μου. Γι' αυτό είμαι εδώ, να σας απαντήσω. Μην τρέπεστε. Ωραία. Αυτή είναι η τελευταία, αυτή είναι η πρώτη. Τέλεια. Ναι, μπορείς να γυρίσεις και την τράσα, κανένα θέμα. Μπορείς να πάρεις την τράσα. Απλά σας λέω, άμα έχετε κάνει ήδη μία αρχή, δηλαδή άμα την κάνω την τράσα τώρα αυτήν από 90-90 θα μου έρθει σωστά. Μπορεί να διορθωθεί με αυτόν τον τρόπο, για να μην κάνω όλη αυτή τη διαδικασία. Απλά σας δείχνω διάφορους τρόπους να προσαρμόζεστε. Οπότε, πάμε. Patch Universe 6, patch it. Βάζουμε άλλα 12. Κάνουμε record. Εδώ. Και γράφουμε top right. Και αλλάζουμε και αυτά εδώ. Record group. Εδώ replace. Για μένα δεν έχει και πολύ σημασία, γιατί μπορώ να τα φτιάξω τα group μου μέσω του plot εδώ πέρα. Δηλαδή είναι 10 φορές πιο γρήγορο. Κάτσε να κάνουμε και αυτό και θα σας δείξω τι εννοώ. Λοιπόν, view this, fit to object. Και τσεκάρουμε και αυτές. Οπότε έχουν έρθει και αυτές σωστά. Λοιπόν, πάμε να δούμε αυτό που σας είπα με τις τράσες. View plot. Τώρα έχουμε ένα μεγάλο room εδώ. Και εδώ έχει πάρα πολύ ψωμί να μάθουμε. Για παράδειγμα, τώρα θέλω να φτιάξω το group αυτό. Ωραία. Απλά κλικάρω και τραβάω προς τα κάτω και φτιάχνω ό,τι group θέλω. Καλημέρα MCK, τι γίνεται? Εμείς εδώ πίνουμε καφέ και φτιάχνουμε ένα καινούριο stage από το 0. Και όπως βλέπετε τώρα, εδώ πέρα έχουμε 72 φώτα, τα οποία είναι έτοιμα. Τώρα, αν θέλετε το direction αυτό, εγώ φτιάχνω positions, δεν πρόκειται να κάτσω να ασχοληθώ με pan swap, tilt swap. Κάποιος άλλος θα πήγαινε και θα άλλαζε, για παράδειγμα, για να είναι καθρέφτης όταν σηκώνεις, να πηγαίνουν και τα 72 φώτα στο κέντρο. Άλλαζε το tilt, θα το έκανε invert. Δηλαδή θα πήγαινε εδώ, patch, σε όλα τα universe. Και θα έπιανε από το 4 universe και μετά και θα τα έκανε invert. Εγώ δεν δουλεύω έτσι. Προτιμώ να φτιάξω τα position μου για να είμαι έτοιμος. Και είναι και πάρα πολύ εύκολο, δηλαδή έχω ήδη γραμμένα τα group μου. Δηλαδή τώρα δεν μου είναι κάτι να έχω και την κονσόλα συνδεμένη τέλεια. Ας το κάνουμε ένα at full. Τα σηκώνω για παράδειγμα. Και τι κάνω τώρα εδώ? Έχουμε και λάθος direction, παιδιά, εδώ πέρα, έτσι. Αυτό έχει να κάνει με το hang type. Δεν είναι τίποτα. Όχι, λάθος. Λοιπόν, 1, 2, 3, at full, position. Τα σηκώνω, είμαι στο κέντρο. Παίρνω και τα υπόλοιπα, at full, position. Και είναι έτοιμο, χωρίς να κάνω pan, χωρίς να κάνω swaps, χωρίς να κάνω τίποτα. Τα έχω φτιάξει. Ούτως ή άλλως εγώ παίζω συνέχεια με positions, δεν πρόκειται ποτέ να είμαι σε αυτή τη φάση. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε τα υπόλοιπα μας φώτα στο ημικύκλιο, το 1 και το 2. Θα βάλουμε και εδώ Maverick.
μπορούμε να βάλουμε και εγώ, μπορούμε να βάλουμε οτιδήποτε θέλουμε. Τι θέλετε να βάλουμε, πείτε εσείς. Σε αυτούς τους δύο τους κύκλους, τα ημικύκλια. MCK, πες μας τι φώτα θες να βάλουμε εδώ. Κατά προτίμηση σοβέ για να έχουμε τη σωστή απεικόνιση μέσα στο 3D. Θες να βάλουμε spot, θες να βάλουμε εγώ. Τώρα είμαστε σήμερα, θα παίξουμε με σποτάκια. Εγώ συνήθως στο 3D βάζω spot για το λόγο το ότι μπορώ να το κάνω και beam και spot και εγώ. Οπότε με βολεύει. Εγώ θα έβαζα spot ξανά εδώ πέρα. Και ήμασταν στο universe 7 κενό. Έχουμε βάλει 72 Maverick MK3. Θες να βάλουμε Maverick WOS? Σκά πάμε να διαλέξουμε στην σοβέ μαζί. Share screen έχω τους ή άλλως. Πάμε να γράψουμε σοβέ Pro. Products. Να πάμε σε fixtures. Φανταστώ. Δεν μ' αρέσει το μενού τους. Moving heads σίγουρα. Ωραία. Profile. Στα Maverick, κάτσε να σου δείξω MCK. Το δείξαμε πριν με τον Γιώργο. Έχουμε τα κόμπο μας που δουλεύουν κανονικά. 1, 2, 3. Όπως βλέπεις έχουμε κόμπο. Σε πάρα πολλά φώτα μέσα στο 3D δεν έχουμε κόμπο. Πάμε να τα δούμε τώρα όλα μαζί. Λογικά με το zoom θα είναι πιο... Όχι, είναι έτσι το κόμπο του αυτό. Εδώ είναι prism rotation, εδώ έχει static combo, animation. Κάποια πράγματα δεν δουλεύουν παιδιά στο 3D, να το ξέρετε. Αλλά combo 1, combo 2, combo rotation, αυτά τα έχουμε. Ευτυχώς. Το focus δεν δουλεύει, το shutter μας δουλεύει εδώ το strobe. Πρίσμα 1 και πρίσμα 2 τα έχουμε. Τα frames, τα τέτοια ναι τα δείχνει. Κάτσε να βάλουμε ένα. Στους head. Λοιπόν, profile. Δεν θυμάμαι βέβαια που είναι. Πρέπει να το δω αυτό. Λοιπόν, το πατσάραμε. Τι το κάναμε αυτό τώρα? Δεν είδα. Budget 1. Add full. Τώρα στο plot το είχε αυτό. Δεν θυμάμαι καθόλου. Το έχω δει, το έχω κάνει, αλλά δεν θυμάμαι που είναι. Για το Maverick. Να το σηκώσω λίγο πάνω. Κάπου στο plot πρέπει να ήταν αυτό, αλλά δεν θυμάμαι πού.
Στο παράθυρο beam πάνω έχει view plates. Να το. Να το, μπράβο ρε MCK. Οπότε βλέπετε, από το να είσαι με τις ρόδες, να μην βλέπεις, να μην το ένα, να μην το άλλο, αυτό είναι τέλειο. Στην ουσία πειράζεις τα μαχαίρια από μόνος σου και φτιάχνεις τις γωνίες σου όπως γουστάρεις εσύ. Ναι, είναι φανταστικό, αλλά να ξέρεις, είναι στα περισσότερα φώτα δεν θα το βρεις αυτό. Δηλαδή άμα πάρεις τώρα ένα κινέζικο spot, δεν θα το έχει αυτό, θα το έχει στα επώνυμα και μπορεί και όχι σε όλα τα επώνυμα. Για παράδειγμα στα Ayrton τα combo τα βγάζει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, δεν τα βγάζει τα κανονικά combo που έχει. Ναι, και νομίζω έχει και rotation για να το παίξεις μπαλίτσα εσύ όπως γουστάρεις, αλλά δεν το βλέπω να δουλεύει το rotation, δεν βλέπω να το δείχνει στο 3D δηλαδή. Live σίγουρα θα το έχεις. Zero plates στο φέρνει εκεί που ήτανε, στο default. Shift 90, multi-blade mirror. Όπα, για παράδειγμα τώρα θες να κάνεις κάτι και από τη μία μεριά και από την άλλη. Τι ο μέσα κύκλος? Ο μέσα κύκλος είναι στην ουσία η λάμπα σου, το τι δείχνει. Α, λες αυτό. Ναι, σωστά. Οκ, ναι. Τώρα να την πω τη λέξη. Μαμάι, ξέρω εγώ, είναι φανταστικό. Σου λύνει τα χέρια αυτό το πραγματάκι. Α, έχει και zoom. Το page 2 τι έχει? Tilt. Α, για να το κουνήσεις κιόλας, για να μην φύγεις από το view αυτό. Δηλαδή μπορεί να θέλεις τώρα εσύ εδώ να φωτίσεις εδώ αυτή τη γωνία, να έχεις κανένα σκηνοθέτη περίεργο ας πούμε. Ας πατήσουμε shift και σου λέει θέλω να φωτίσεις εδώ το πατάρι, αλλά δεν θέλω να φαίνεται ούτε από μπροστά ούτε από πίσω. Οπότε τι κάνεις? Το πηγαίνεις εδώ, το ξεκινάς, το μαχαιρώνεις, βρίσκεις τη σωστή σου θέση. Το κουνάς, παιδεύεσαι λίγο, το βρίσκεις και το κάνεις. Τώρα ποιο μαχαίρι είναι αυτό? Είμαστε και σε διαφορετική τέτοια τώρα, εδώ πέρα είναι λίγο δύσκολο το σημείο αυτό. Προφανώς και δεν θα έχεις εκεί το spot αν να κάνεις τέτοια δουλειά, είναι προγραμματισμένο. Οπότε βλέπεις εδώ δεν σου κάνει αυτό, είναι αυτό το μαχαίρι, το ανοίγεις, το στρίβεις, το φέρνεις εκεί που θέλεις και κάνεις τη δουλειά σου. Το φέραμε σχετικά κοντά. Ωραία παρατήρηση. Ο MCK, μπράβο. Ωραία. Τι άλλο να βάλουμε με το... Zoom έχει, να φανταστώ όσο θέλουμε. Άρα και αυτό μπορεί να γίνει μημάκι, να κάνεις τη δουλειά σου μέσα στο 3D. Βλέπετε έχω φύγει εδώ που να είναι. Μπορώ να κάνω ένα fit και να είναι έτοιμο να πάω εκεί που έπρεπε. Λοιπόν, να βάλουμε γοσάκια θέλετε εδώ πέρα, να βάφουμε λίγο και το stage μας και γενικά τον κόσμο. Θα βάλουμε Storm Maverick, θα το κάνουμε για αρχή remove, να μην χαλάσουμε το patch, είπαμε θα φτιάξουμε λίγο το patch σωστά. Λοιπόν, choose head, πάμε στη Σοβέ πάλι. Τι είχαμε πει, θα βάλουμε Storm. Είναι Maverick Storm ή είναι σκέτο Storm τώρα, αυτό δεν θυμάμαι. Για να ανοίξουμε ένα παράθυρο πάλι. Σοβέ Pro.
products. Πολύ κακό μενού έχουν, ρε. Λοιπόν, Maverick Storm 2, Beam Wash. Να βάλουμε αυτά που είναι γαϊδούρια. Παίζει να έχει και Storm 3. Mika 3. Αυτά είναι κάτι σαν τα BI. Και εδώ είναι κάποιες πιο παλιές σειρές. Ωραία, ας βάλουμε τα Storm. Maverick Storm 3 Beam Wash. Για να έχει και 3. Πάμε αυτό, ελαχιστοποίηση. Maverick. Maverick Storm, εδώ είμαστε, 3 Beam Wash. Τα elements δεν θα δουλέψουν σίγουρα. Άμα θέλετε να δούμε elements θα βάλουμε κάτι άλλο. Οπότε θα τα βάλουμε ένα απλό mode για να μην έχουμε dual single. Basic 1 θα τα βάλουμε. Ωραία. Να βάλουμε πόσα κομμάτια τώρα εδώ πέρα είμαστε. UVs, objects, 15 μέτρα. Θα βάλουμε 15 κομμάτια, θα βάλουμε σε κάθε κύκλο. Να έχουμε γκάζια να μπορούμε να βάψουμε. Οπότε universe 7. Θα βάλουμε 15, σίγουρα δεν χωράνε σε ένα universe όλα αυτά. Θα μας τα πάει και στο 8. Τα χώρεσε, ρε. Ή μας τα βάλε αλλού. Μας τα χώρεσε, μια χαρά, τέλεια. Record, group. Αφήνουμε ένα κενό, set. Top curve 1. Πατάμε patch, UVs, fit to object, main curve έπρεπε να γράψω. Βλέπετε, είμαι στο object, αν κάνεις fit to object δεν δουλεύει. Αν πας στο selected και έτσι κάνεις fit to object δουλεύει. Οπότε τώρα έχουμε και τα γωσάκια μας. Zoom 1, zoom 2, λογικά είναι τα elements τα οποία δεν μας δουλεύουν. Ωραία, πάμε. Patch στο universe 8, πατάμε άλλα 15. Record, ας το κάνουμε top curve back. Top curve back, όχι back, front είναι αυτή. Ή μπορούμε να τη γράψουμε out. Τα ονομάζουμε όπως θέλουμε, όπως μας βολεύει. Τώρα δεν δίνω και πολύ σημασία στα ονόματα. Για να τα δούμε. Main curve 2. Οπότε έτοιμα και αυτά. Όπως βλέπετε τα έχουμε και στο plot. Ωραία. Οπότε έχουμε Maverick και έχουμε και τα γος μας. Τώρα πίσω. Θα ήθελα να βάλω Color Strike, αλλά θα μας φάνε όλα μας τα FPS θα μας φάνε. Οπότε πρέπει να βρούμε κάτι άλλο να τοποθετήσουμε.
Θα συνεχίσω με WOS. Θα πάω στο Universe 9. Να δούμε λίγο τι ύψος έχουμε εδώ. Είμαστε στα 10 μέτρα, οπότε θα βάλουμε 8 φωτάκια γιατί έχουμε και το κενό πίσω. Μη σας πω θα βάλουμε 7 φώτα. Record group. Αυτό εδώ. Και κάνω V1 patch. View is fit to object στο V1. Είδατε πάλι την πάτησα, δεν πήγα στα selected heads. Τώρα κοιτάξτε πως τα έχει βάλει. Τα έχει βάλει όπως να είναι σε θέση με το πως τα θέλω εγώ. Τα θέλω κάθετα αυτά. Δεν τα θέλω να είναι έτσι. Μπορώ να τα έχω και έτσι. Απλά θα με δυσκολέψουν στον προγραμματισμό αργότερα. Και με το pan και με το tilt. Τώρα θα θέλω να κάνω pan και δεν θα μου κάνει pan και θα λέω γιατί δεν κάνει pan. Θα κάνει ό,τι να είναι. Βλέπετε, στο default θα κάνω pan και θα περιστρέφεται γύρω από τον εαυτό του. Δεν λέει καθόλου αυτό. Ένας τρόπος να το διορθώσουμε αυτό είναι αυτό εδώ το swap. Το κάνουμε position. Στην ουσία αλλάζει τις ρόδες τη χ με την ψ, νομίζω. Έχω καιρό να το κάνω αυτό το με την αλλαγή. At full. Όχι, δεν το κάνει. Εκτός άμα έχει και άλλες επιλογές τις οποίες δεν μας έβγαλε. Set. Yes. Τι είναι αυτό το η λύση εδώ τώρα. Τέλος πάντων, άλλο θέλω να δω. Στο κάνουμε no αυτό. Λοιπόν, διαλέγουμε το γκρουπάκι μας και τώρα εδώ πέρα έχει το hang type. Πρέπει να δούμε πώς θέλουμε να τα βάλουμε. Για παράδειγμα, πάμε να δούμε όλες τις επιλογές. Bottom. Τι διαλέγουμε, fit to object. Για παράδειγμα, δεν μας κάνει αυτή. Bottom front. Ούτε αυτή θα μας κάνει σίγουρα. Να το βάζει από την άλλη μεριά. Βλέπετε τις αλλαγές, έτσι το βάλε στο μπροστά το σίδερο τώρα. Τώρα μας τα βάλε μπροστά τέρμα. Bottom boom, fit to object. Όπως βλέπετε, ο τρόπος που θέλουμε να το κρεμάσουμε εμείς δεν υπάρχει. Και τώρα αντί να βάλω 30 σωλήνες εδώ πέρα για να φτιάξω τα φώτα μου, αυτό που θα κάνω είναι θα τα ανάψω για να βλέπω τι κάνω. Θα το κάνω default το hang type στο normal, fit to object στο v1 και θα παίξω εδώ με τις μοίρες να δω πώς θέλω να τα φέρω κάθετα, ποια είναι αυτή η επιλογή. Όπως βλέπετε και αυτή είναι λάθος. Τα κάνω ένα για να δείτε τι κάνει το καθένα. Όπως βλέπετε πρέπει να πειράξω το Z, να το πούμε έτσι. Το βάλουμε στο 0. Με shift πατημένο κάνουμε μικρορυθμίσεις. Ή απλά τα διαλέγουμε όλα και το κάνουμε στο 0. Τα φέρνω εδώ.
Και μετά αν θέλω να το κάνω τόσο τυπικό το πραγματάκι, για το 3D πάντα έτσι, προφανώς και δεν κρίνεται έτσι το φως. Πάω στο object, κάνω insert ένα pipe. Τώρα που έχει πάει το pipe, να το φέρνω εδώ, το τραβάω πίσω, το ανεβάζω. Άντε, αφού το κάναμε έτσι, ας το κάνουμε σωστά. Λοιπόν, pipe 1, 5 μέτρα είναι πάρα πολλά, τα κάνουμε 2. Θα φτιάξουμε μία σωστά και μετά θα κάνω copy τις άλλες. Ευκαιρία να τα μαθαίνουμε κιόλας καλύτερα. Τώρα γάτζους και χούφτες εδώ πέρα δεν θα βρείτε στο 3D. Οπότε είμαστε έτοιμοι. Θα αντιγράψουμε και άλλους σωλήνες. Copy εδώ. Θέλουμε 7 άλλους 3. Copy εδώ. Copy εδώ. Rename 2. Pipe 3. Pipe 4. 6, 7. Και τώρα ξεκινάμε. Μείον 6,25. Όχι, μείον 7,25. Το χ πρέπει να πειράξω. 8,86. 9, όχι, 7,86. 6,86, 7,86, ψέματα 5,86. Οπότε τώρα, παιδιά, μπορούμε να πάρουμε από την αρχή τα φωτάκια μας, να τα βάλουμε όπως ακριβώς θέλουμε. Fit to object, pipe 1. Next head. Fit to object, pipe 2. Και πάει λέγοντας. Δηλαδή τι κάνω, διαλέγω όλα μου τα group για να μην πηγαίνω μπρος πίσω συνέχεια. Πηγαίνω στο vis, view vis, όχι συγγνώμη, patch view vis, όχι view plot. Είμαστε εδώ, το πρώτο έχει μπει στις σωστές, πάμε στο δεύτερο, fit to object, pipe 2. Next head, fit to object, pipe 3. Ας κάτσω κι εγώ λίγο πίσω, πόνες ο λαιμός μου. Λοιπόν, next head, fit to object, pipe 4. Next head, fit to object, pipe 5. Next head, fit to object, pipe 6. Και το τελευταίο στο 7. Τώρα τα επιλέγω όλα μαζί. Αν έχετε κονσόλα και πατήσετε Next Head, Previous Head, ταυτόχρονα σας πηγαίνει και τα επιλέγει όλα ξανά από την αρχή. Οπότε τώρα τι κάνω, Patch View Vis και τα τραβάω δεξιά. Και τώρα είναι σωστά. Πάμε να κάνουμε το ίδιο στην άλλη μεριά. Για να μην ξαναφτιάχνω ακριβώς το ίδιο πράγμα δεξιά, κάνω copy αυτά. Οπότε βάζω ένα ρο εδώ στην δεξιά μεριά για να ξέρω ότι είναι το right.
πάντα πρέπει να ονομάζουμε για να μην έχουμε μπερδέματα μετά. Τώρα πιάνω τις σωλήνες μου, τις φέρνω στο κέντρο και είναι έτοιμες, ούτε μπρος, ούτε πίσω, ούτε πάνω, ούτε κάτω, είναι συμμετρικές με τις αντίστοιχες απέναντι. Και όπως βλέπετε το έχουμε φέρει, ήμασταν τυχεροί, μείον 986, συν 986, στην περίπτωση εδώ, στα ύψη μας και αυτά. Στο χ είμαστε σωστοί, οπότε πάμε. Επόμενα φώτα. Άλλα 7 Maverick, στο Universe 10. Νομίζω χωράνε, αλλά θα τα βάλουμε στο 10, γιατί στο 9 μπορούμε να προσθέσουμε τα φώτα από την απέναντι μεριά, τα οποία θα είναι spot, θα είναι beam, δεν ξέρω εγώ τι. Θα δούμε. Λογικά θα είναι Maverick και αυτά. Βασικά πάμε να προσθέσουμε τα επόμενα μας WOS. Οπότε πάμε στο Universe 10, πατάμε Patch It, βάλαμε 7, Record Group εδώ, Vertical to Right WOS, Vertical One, Left WOS. Δεν χρειάζεται να γράφουμε ονομασίες και τέτοια συνέχεια, εκτός αν σας αρέσει. Λοιπόν, View Vis, Selected Heads, Fit to Object. Όχι, πρέπει να κάνουμε Next Head, γιατί έχουμε φτιάξει. Οπότε πάμε Pipe 1, R. Next Head, Fit to Object. Pipe 2, Right. Που είναι, να το. Next Head, Fit to Object. Το 3. Fit to Object το 4. Fit to Object το 5. Fit to Object το 6. Fit to Object το 7. Για να δω αυτό που είπα, Next Head μαζί με το Previous Head. Τα κάνει Select All, καλά θυμάμαι. Τα τραβάμε και αυτά στη θέση που θέλουμε και είναι έτοιμα. Ωραία. Πάμε να βάλουμε και τα αντίστοιχα spot τους. Λοιπόν, Maverick MK3 spot. Αν θέλετε να δείτε το mode τους, απλά τα επιλέγετε, πηγαίνετε να το δείτε. Είναι το advanced mode, ένας τρόπος είναι αυτός, ο άλλος είναι το edit head. Αυτά, πάμε να βάλουμε φωτάκια. Τώρα θα τα βάλουμε τα 7 κομμάτια αυτά, αν χωράνε στο Universe 9. Λοιπόν, πάμε Universe 9 που είναι τα αγώστα κάθετα. Εδώ Choose Head και πηγαίνουμε στο Maverick Spot. MK1 Spot. Δεν ήταν αυτά ρε παιδιά, ποια ήτανε? MK3 Spot. MK3 Spot εδώ, το Advanced Mode. Είμαστε στο Universe 9. Δεν διαλέγουμε αντρές, απλά πατάμε 7 κομμάτια και τα βάζει, όπως βλέπετε. Και τα έχει χωρέσει. Άρα γέμισε και το Universe αυτό. Πατάμε Record, Group, Left και γράφουμε εδώ πέρα V1 Spot Left. Τα διαλέγουμε και με τον ίδιο τρόπο τα τοποθετούμε στο 3D μας και ξεκινάμε ένα-ένα. Με τον ίδιο τρόπο
Βλέπετε έτσι που τα έχω ονομασμένα δεν χάνω την μπάλα. Να πω και κάτι για το κανάλι, θα σας τα κάνω και λίγο link. Όποιος ενδιαφέρεται, υπάρχει μια κλειστή ομάδα στο Facebook, η οποία θα είναι μόνο για την κάνω link εδώ. Αυτή η ομάδα είναι μόνο για το Magic U, δεν θα αναφέρουμε τίποτα άλλο, ούτε αγγελίες, ούτε δουλειές, ούτε τίποτα. Θα είναι και κάτι σαν αρχείο και κάτι σαν επικοινωνία μεταξύ μας. Δηλαδή έχω μια απορία, θα μπορούμε να την ανεβάζουμε. Θα μπορεί να απαντάει και κάποιος άλλος, δεν χρειάζεται να είμαι μόνο εγώ. Σίγουρα υπάρχουν άνθρωποι που ξέρουν πάρα πολύ καλά την κονσόλα. Και σίγουρα υπάρχουν άνθρωποι που την ξέρουν και καλύτερα από μένα. Οπότε καλό είναι να κάνουμε ένα δυνατό team, να βοηθάμε ο ένας τον άλλον. Μπορείτε να κάνετε, άμα θέλετε, sub στο κανάλι μου, να κάνετε κλικ στο καμπανάκι, οπότε να σας έρχονται οι ενημερώσεις πότε κάνω live, πότε ανεβαίνει βίντεο. Υπάρχει μια άλλη επιλογή, θα σας τη δείξω τώρα, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το στυλ. Σας πάω λίγο τώρα στο YouTube, ένα διαλυματάκι να κάνουμε. Λοιπόν, θα δείτε έχω φτιάξει κάτι σαν community μέσα στο YouTube, εδώ που λέει αναρτήσεις, ανεβάζω πραγματάκια τα οποία έχουν να κάνουν με tips, είτε με gallop, με quiz, με οτιδήποτε. Εδώ έχω κάνει ορθογραφικό τώρα, το είδα. Τι είδους hardware χρησιμοποιείτε, για να ξέρω και εγώ λίγο σε τι μπορώ να σας βοηθήσω. Δηλαδή, δουλεύετε με στικάκι, άρα πρέπει να φοκουσάρουμε πιο πολύ, για παράδειγμα, σε κάποιο live, σε κάποιο βίντεο, σε κάποιο σεμινάριο που θα κάνω στο Magic DMX και το πώς δουλεύει το Execute Page, πώς μπορούμε να βάλουμε Speedmasters κτλ. Δουλεύουμε με PC Wing, δουλεύουμε με κονσόλα. Εδώ ας πούμε έχω βάλει πριν από 5 μέρες ότι έκανα το live, ok. Εδώ είναι η αναγγελία. Εδώ έχω βάλει μια ερώτηση. Εδώ έχω βάλει κάποια quiz. Τι θέμα θέλετε να συζητήσουμε στο live. Πάλι και άλλο quiz με ερωτήσεις. Οπότε είναι μια πολύ σύντομη ερώτηση. Δεν φαίνεται ποιος έχει απαντήσει, τι έχει απαντήσει. Οπότε και να κάνετε λάθος δεν πειράζει, αρκεί να μάθετε το σωστό. Πόσο output έχει μια κονσόλα. Εδώ όταν ξεκίνησε το κανάλι. Τέλος πάντων εδώ είναι community, ρε παιδί μου, μπορούμε να βάζουμε πράγματα, μπορούμε να κάνουμε πολλά πραγματάκια, οπότε άμα θέλετε, καλημέρα Κλειστένη, οπότε άμα θέλετε μπαίνετε να ρίχνετε και εδώ μια ματιά στις αναρτήσεις μέσα στο YouTube. Τα βάζω ωραία πραγματάκια, εντάξει τώρα τα βίντεο playlist και αυτά τα ξέρετε, δεν χρειάζεται να τα πάμε να προχωρήσουμε στο 3D μας. Λοιπόν, το κλείνω αυτό εδώ, δεν μου χρειάζεται. Οπότε τι έχουμε εδώ τώρα, το κάναμε record. Όχι, είμαστε μέχρι εδώ. Λοιπόν, έχουν τελειώσει και αυτά τα φώτα. Πάμε στο Universe 10, Patch View Vis, View Heads. Εδώ κλικάρουμε κάτω για να πάει προς τα πάνω και πάνω για να κατέβει. Στο Universe 10 πατάμε Patch It, 7 κομμάτια. Μπήκανε, Record, Group. Τα διαλέγουμε. Για να σε βάλω Κλειστένη στο κλίμα, φτιάχνω ένα 3D, δεν έχω κάτι συγκεκριμένο στο live, οπότε άμα θες να ρωτήσεις κάτι ελεύθερα. V2 εγώ βάλαμε spot, V2 right spot, ας το γράψουμε ακριβώς, V2 spot right. Μέχρι στιγμής έχουμε βάλει όλα αυτά τα φώτα εδώ που βλέπεις και τα σίδερα και τα πατάρια μας. Και τώρα, αφού τα έχουμε πατσάρει, τα διαλέγουμε.
τα έχουμε γράψει και ήδη σε group για να μην χάνουμε την μπάλα. Πού είναι τι. Πατάμε patch, view vis, next head για να πάρω το 1 και κάνω fit to object στο pipe το right, το νούμερο 1. Next head, fit to object στο 2 και πάει λέγοντας στο 3, στο 4, στο 5, στο 6 και στο 7. Είπαμε, αν έχετε κονσόλα και πατήσετε ταυτόχρονα next head, previous head, τα κάνει select all και τώρα τα φέρνω στις σωστές θέσεις εδώ πέρα. Ας κάνουμε και λίγο zoom. Ωραία, εδώ νομίζω είμαστε καλά. Έχουμε βάλει πολύ πράγμα, τζάμπα είναι. Λοιπόν, οπότε βλέπετε εδώ έχουμε άπειρα φώτα. Για παράδειγμα τώρα διαλέγουμε τα σποτάκια μας, τα σηκώνουμε, ας πούμε ότι μας αρέσει εδώ, έχουμε τα γος μας, ας πούμε ότι μας αρέσουν και αυτά εδώ, τα γος, το top, το curve, τα spot, μάλλον και τα λαγός μας, η αριστερή μας η τράσα και η δεξιά μας η τράσα, οπότε είναι έτοιμη. Μας μένει τώρα να βάλουμε φώτα στο floor, εδώ μπροστά που βάλαμε τη τράσα πριν, και στο top, αυτό. Για πείτε μου τι θέλετε να βάλουμε εδώ, θέλετε να βάλουμε μπάρες? Θα προτιμούσα όχι μπάρες γιατί μας χαλάνε με τα multi-elements τα FPS. Μπορούμε, άμα θέλετε, να βάλουμε blinders, μπορούμε να βάλουμε στροπάκια. Τι θα θέλατε να βάλουμε? Strobe και 4 lights. Ok. Οπότε πάμε. Να πάμε σε ένα κλασικό στρόμπο Martin Atomic. Τι πιο ωραίο από αυτό το Atomic. 4 κανάλια. Λοιπόν, βλέπουμε ότι κλεισταίνει, να ξέρετε, φτιάχνουμε το plot με βάση το patch. Μάλλον βάζουμε τα φώτα μας με βάση το patch. Δηλαδή αυτή η τράσα εδώ πίσω που δείχνω τώρα είναι το Universe 1, εδώ είναι το Universe 2, το Universe 3, 4, 5, 6, 7 αυτή η τράσα εδώ, το ημικύκλιο, 8 αυτή, 9, 10. Οπότε πρέπει να πάμε στο Universe 11 και να πατσάρουμε. Για αρχή θα βάλουμε, τι σκέφτηκα, 7. Enter, πατάμε Record, Group και τώρα αποθηκεύουμε V1 Strobe Left. Οπότε πάμε Patch, UVs, Next Head, Fit to Object, Pipe 1, Next Head, Fit to Object, Pipe 2, Next Head, Fit to Object, Pipe 3, Fit to Object, Pipe 4, Fit to Object, Pipe 5, 6 και 7. Πάμε να δούμε τώρα το hang type. Βλέπετε ότι δεν είναι εκεί που το θέλουμε πάλι.
είτε το πειράζουμε, θα το δείξουμε ξανά και για το κλειστένι που δεν ήταν πριν. Λοιπόν, έχουμε επιλεγμένα τα φωτιστικά μας και εδώ σου δείχνει τους τρόπους που θες να κρεμάσεις το φως. Σου λέει, πούμε τώρα εδώ bottom rear, fit to object, pipe 1. Από το σκότωσα τώρα με το αν του θα στρώσει. Όχι. Έκανα βλακεία, παιδιά. Πάμε να τα ξανακάνουμε από την αρχή. Έβαλα όλα τα φώτα στο pipe 1. Συμβαίνουν αυτά. Τι να κάνουμε. Άρα για να μην συμβεί αυτό θα το κάνω αλλιώς. Θα σας δείξω πώς. Pipe 7. Τα διαλέγω όλα. Τα ανάβω. Θα κάνουμε locate. Και τώρα προσπαθώ με το Χ εδώ πέρα κάτω. Πειράζω το Χ rotation στην ουσία. Το κάνουμε έτσι λίγο για να δείτε. Και τα φέρνω εκεί που επιθυμώ. Για παράδειγμα τώρα για να τα έχω μπροστά μου είναι μείον 90 μοίρες. Ωραία. Clear. Πάμε patch. Στο 11 universe θα βάλουμε άλλα 7 να κάνουμε το δεξί μέρος μας. Set πατάμε. Κλικ πάνω εδώ και γράφουμε V2 strobe right. Τα διαλέγουμε και ξεκινάμε. Τώρα με τον ίδιο τρόπο patch, view vis, next head για να πάρουμε το πρώτο μας, fit to object, pipe 1 right, next head, fit to object, pipe 2 right, το 3, το 4, το 5, το 6 και το 7. Κανονικά έπρεπε να τα κάνουμε πρώτα όλα έτσι και μετά να πειράξουμε το τέτοιο για να μην τα κάνουμε δύο φορές. Ωραία. Οπότε βλέπετε Shift 1, 2 Locate. Ωραία. Λοιπόν, τώρα τι μας μένει? Μας μένει να βάλουμε στο κέντρο Atomic. Πόσα μέτρα είναι η τράσα μου? UVs, Objects. Βλέπετε εδώ έχουμε γράψει τι είναι η κάθε τράσα μας για να ξέρουμε. Ας πούμε τώρα η τράσα μας η οριζόντια είναι 12,5 μέτρα. Θα βάλουμε 10 στρόβο ακόμα. Budget 7 και 7, 14, 24 σύνολο, 10. Record Group εδώ και που γράφουμε εδώ Strobe. Σε λίγο θα σας δείξω και ένα ωραίο κολπάκι. Λοιπόν, πάμε patch. Τα διαλέγουμε, πάμε patch UVs, selected heads πάντα, fit to object, θα βάλουμε το 12,5 στρόβο, κόψουμε ένα στη μέση. Και τώρα εδώ κάνουμε vertical, εδώ, αυτό πρέπει να είναι το οριζόντιο 1. Όπως βλέπετε εδώ τώρα δεν φαίνονται ωραία, πάμε λίγο να τα μαζέψουμε. Αν ήθελα να τα βάλω πάνω, λογικά με αυτή την επιλογή μου τα βάζει πάνω. Ναι. Στο normal τα βάζει by default εδώ. Τώρα κοιτάξτε τώρα προσεκτικά. Βλέπετε τώρα εδώ πέρα ότι είναι λίγο κάπως. Δεν είναι συμμετρικά, πατάνε πάνω στις τράσες, είναι λίγο, δεν είναι όμορφο. Πατάμε το κουμπάκι fan και πειράζουμε τη ρόδα του fan, του pan, συγγνώμη. Α, όχι.
Λάθος, το tilt πείραξα. Δεν πειράζει, αυτό διορθώνεται με ξανά fit to object. Και πατάμε την ρόδα του pan και τα φέρουμε πιο μέσα. Οπότε βλέπετε ότι είμαστε και συμμετρικοί και πιο καλοί. Μπορούμε να τα ενώσουμε άμα θέλουμε. Βλέπετε. Μπορούμε να τα ανοίξουμε. Ας τα ανοίξουμε γιατί είναι στρόπο. Τώρα τα ανάβουμε. Βλέπετε τώρα ότι δεν φωτίζουν εκεί που θέλουμε. Αλλά δεν θέλουμε και να το πιάσουμε. Θέλουμε να το πιάσουμε έτσι, το πιάνουμε έτσι. Άμα θέλουμε λίγο πιο κάτω, να είναι λίγο πιο σκυμμένα, πρέπει να βγάλουμε αυτό το κουμπί, το fan, παιδιά, συνέχεια το ξεχνάω. Αν θέλουμε να είναι πιο σκυμμένα, πρέπει να παίξουμε με τις μοίρες. Βλέπετε, πειράζουμε πάλι τύχη τη ρόδα και λέμε πού θέλουμε να φωτίζουν τα φώτα μας, θα τα γυρίσουμε εκεί. Εδώ νομίζω είμαστε καλά. Πιάνουμε πάρα πολύ μεγάλη επιφάνεια. Λοιπόν, τώρα μας μένει να βάλουμε floor. Θα βάλουμε λίγο τα color strike, αλλά θα τα σβήσουμε, θα σας εξηγήσω γιατί, θα το δείτε και εσείς θα το καταλάβετε. Choose head. Πάμε πάλι στη Sauvé. Color strike M. Full κανάλια εννοείται τα color strike πάντα. Και θα σας βάλω απλά 30 κομμάτια. Πάμε. Patch, UVs, fit to object. Κάπου είχαμε κάνει μια floor, έγραφε. Να τη, floor front. Μας τα έβαλε. Πάμε τα σηκώσουμε και λίγο να τα ανάψω. Μείον 90 πάλι. Λοιπόν, βλέπετε εδώ τι όμορφα το έχουν φτιάξει το φωτάκι αυτό. Να βλέπουμε εδώ elements και τα λοιπά. Αλλά αντί να μας αφήσουν να το χαρούμε αυτό το φως, θα σας βάλω απλά ένα dimmer effect πάνω στα color strike. Dim chase, include elements. Λοιπόν, κάτσα πατήσω ένα blind λίγο να δείτε τη διαφορά. Το blind, εδώ να το. Λοιπόν, βλέπετε έχουμε 150 fps. Ωραία. Για το λόγο το ότι είναι multi-elements, αν βγάλω το blind και ξεκινήσει να τρέχει το εφέ, δείτε εδώ που λέει fps, δείτε εδώ τι γίνεται. Με 30 φώτα και έχουμε βάλει πίσω 150 φώτα και δεν κολλάει. Ένας τρόπος να τα αποφύγουμε αυτό, το έχουμε ξαναπεί, πηγαίνεις File, στο 3D, Settings και βγάζεις τα beam από τα Multi-Element Fixtures. Και όπως βλέπετε τρέχει χωρίς να μας βγάζει δέσμες. Που και πάλι μας τρώει 40 fps, το βλέπετε έτσι. Ναι, μεν είναι ωραίο να τα βλέπουμε, παιδιά, να τρέχουν τα εφεδάκια, αλλά δυστυχώς πρέπει να πάμε σε σχεδιαστικό πρόγραμμα για να το παίξουμε αυτό το φως. Και εκτός από αυτό δεν είναι και πολύ σωστά φτιαγμένο κατά τη γνώμη μου μέσα στο 3D. Γιατί τώρα άμα ανάξεις 30 color strike με αυτόν τον τρόπο, έχεις τυφλώσει και το διπλανό event. Οπότε τα σβήνω για να μπορούμε να δουλέψουμε σωστά στο 3D, γιατί φανταστείτε τώρα ότι να ανάψουν και τα υπόλοιπα φώτα μας, που έχουμε άπειρα φώτα εδώ. Άμα ανάψουν και τα υπόλοιπα, πάει, το χάσαμε το έργο. Πώς σβήνουμε φώτα? Πηγαίνουμε στα color strike, σε όλα τα universe, τα διαλέγουμε και πατάμε remove και γεια σας τα color strike.
Σβήνω και τα group εδώ πέρα να μην έχω φασαρία. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε σε ποιο universe είχαμε μείνει, στο 10, στο 11. Είπατε θέλετε να βάλουμε blinders εδώ. Τα blinders θα βάλουμε στο top. Choose head. Να βρούμε κάτι σε generic. Ξέρετε κάποιο blinder τώρα να βάλουμε? Έχει κάτι σε blinder εδώ μέσα? Να το. Τώρα 4, ένα κανάλι. 4 κανάλια θα έχει 4 φώτα. Για να δω. Να το. Το κουνήσουμε λίγο να δούμε πού είναι και τι κάνει. Να το και το blinder. Ωραία. Μας κάνει. Τέλεια. Blinder remove εδώ. Θα βάλουμε άλλα 10. Πόσα βάλαμε? 10 δεν βάλαμε στο... 10 στρόπο, 10 blinder θα βάλουμε. Λοιπόν. Patch. Στο Universe 11 πατάμε patch, δεν χρειάζεται να διαλέξουμε address, το έχουμε πει πολλές φορές αυτό. Εμείς φτιάχνουμε το patch, εμείς το στέλνουμε εκεί που πρέπει να πάει, στην εταιρεία που το στείνει. Οπότε εμείς κάνουμε κουμάντο, ok, είμαστε ευέλικτοι στο άμα θα γίνει κάτι να βοηθήσουμε. Αλλά εφόσον γίνεται έτσι, εγώ τα γράφω με αυτόν τον τρόπο. Οπότε τα διαλέγω, patch, UVs. Λοιπόν, τώρα θέλουμε να πάνε στο top, είπαμε έτσι, οπότε τι κάνουμε? Hang type, top rear, fit to object, στην οριζόντια εδώ και πάνε πάνω, τα ανάβουμε και τώρα πηγαίνουμε πάλι στο vis και αλλάζουμε. Έχω fan πατημένο? Όχι. Και φτιάχνουμε την κλίση τους. Τα φέρνουμε και λίγο κάτω γιατί μπορούμε να τα βάλουμε έτσι εδώ. Τα σκύψουμε και λίγο ακόμα και είναι έτοιμα. Ωραία. Να βάλουμε και λίγα φωτάκια ακόμα στο floor. Θα κάνουμε και αυτά Maverick. Θα κάνουμε κάτι άλλο. Είπαμε ό,τι θέλετε εκτός από multi-elements. Έχουμε να βάλουμε φώτα σε αυτήν εδώ την τράσα. Είναι men floor, θα την κάνουμε remove την τράσα, θα σας εξηγήσω γιατί θα το κάνουμε αυτό. Ωραία, αφού δεν θέλετε, δεν μου γράφετε μάλλον, όχι δεν θέλετε, θα πάμε πάλι στα Maverick Spot MK3. Να έχω τα ίδια φώτα για να μου είναι και πιο εύκολο στο γράψιμο. Εδώ είμαστε στο Advance. Η τράσα αυτή είπαμε είναι 20 μέτρα η floor, αν θυμάμαι καλά. Και το floor μας είναι 20 μέτρα, οπότε θα πατσάρω άλλα 20 Maverick. Τι κάνουμε τώρα? Πηγαίνουμε στα Universe, βρίσκουμε ένα κενό, πατάμε patch it 20. Σίγουρα θα μας πάει και στο Universe 13. Ναι, 12, 13.
Οπότε record, group και πατάμε εδώ record και γράφουμε εδώ floor spot. Τσακ, τα διαλέγουμε, view vis, selected heads, fit to object, όχι, hang type top, fit to object, εδώ. Και όπως βλέπετε, επειδή έχω βάλει την τράσα μου, έχουν πάει αυτόματα όλα τα φώτα εκεί που θέλω. Αν δεν είχα βάλει την τράσα, θα έπρεπε να τα πάρω, να τα αλλάξω rotation, να τα κατεβάσω, να τα γυρίσω. Οπότε τώρα είναι έτοιμα. Τι θα κάνω τώρα? Θα πάω στα object μου, θα βρω την τράσα του floor, θα την κάνω αόρατη, όπως βλέπετε χάθηκε. Και τώρα τι θα κάνω? Θα πάω στα φώτα μου, θα κάνω ένα ζουμάκι για να βλέπω που είμαι και τι κάνω, θα φέρω ακριβώς. Και θα τα κατεβάσω στο πάτωμα. Και τσακ, έχω έτοιμα συμμετρικά φωτάκια. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι σε αυτό το κομμάτι. Το stage κατά 90% έχει ολοκληρωθεί γενικά. Πάμε να παίξουμε λίγο με objects τώρα. Θα κάνουμε insert ένα κομματάκι cube. Θα το κάνουμε ναι, κλεισθένει. Βέβαια είναι και αναλόγως, αν είχα την τράσα γυρισμένη με άλλες μοίρες θα μου τα έβαζε άναποδα, δηλαδή θα μου έβαζε, εδώ βάλαμε 20 φώτα για να το καταλάβεις, στο floor με την τράσα. Αν ήταν η τράσα γυρισμένη ανάποδα και έκανα fit to object θα μου έβαζε το 20 στο 1 και το 1 στο 20, δηλαδή θα μου το έκανε όλο invert. Αλλά αυτό διορθώνεται, δεν είναι κάτι. Τώρα κάτι άλλο. Το hang type μετά πρέπει να κοιτάξεις αν θες τα φώτα σου να είναι όρθια, αν θες να είναι προς τα κάτω, να έχουν το display κάπου αλλού. Το φέρνεις εκεί που θες και μετά με τις ρόδες εδώ, το Z, το ψ και το χ που κάνεις rotation, μετά με τις άλλες ψ, χ, ψ και Z position τα πειράζεις πάνω κάτω δεξιά, αριστερά και τα φέρνεις εκεί που θέλεις μετά. Γλιτώνεις πάρα πολύ χρόνο με αυτόν τον τρόπο, γι' αυτό εγώ πρώτα φτιάχνω τις τράσες μου, το σχέδιό μου και μετά τοποθετώ τα φώτα. Δηλαδή τώρα έχουμε ένα τέλειο patch, κατά τη γνώμη μου. Δηλαδή τώρα το δίνεις σε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι απλός τεχνικός, να το πούμε, δεν είναι τόσο εξειδικευμένος και καταλαβαίνει ακριβώς τι θέλεις να κάνεις. Του δίνεις ένα χαρτί εκτυπωμένο, θα το δούμε στο τέλος του, αφού το σχεδιάσουμε. Εδώ έχει paperwork. Σου δείχνει τα πάντα, από τις θέσεις από τα φώτα, τι address είναι, σε ποιο universe, σε ποια θέση κτλ. Θα το δούμε σε λίγο αυτό. Πάμε να φτιάξουμε τώρα το DJ booth. Λοιπόν, βάλαμε ένα cube εδώ όπως βλέπετε. Το κατεβάζω. Τώρα εδώ πέρα είναι λίγο δύσκολο, θα το κάνω sit για να μην είναι, να είναι απλά λεπτό. Λοιπόν, το χ θέλω να είναι στο κέντρο ακριβώς, οπότε το κάνω 0. Θα τον φέρω το DJ μου εδώ μπροστά. Και φτιάχνω τώρα πόσο θέλω να είναι το booth μου. Ας πούμε ότι είναι 4 μέτρα. Ναι. Το ύψος του θα είναι στο 1,2 περίπου, το ζητάνε οι DJ το
το ύψος του booth τους. Τώρα θα ρυθμίσω το ύψος. Ωραία, το πάμε και άλλο πίσω, αρκετά πίσω, εδώ κάπου. Και τώρα αυτό που κάνω είναι, για να μην ξανακάνω insert κάτι άλλο και ξαναψάχνω να βρω τις θέσεις, κάνω copy το form 4, τα ονομάζω και αυτά, ας πούμε, DJ booth mid, booth side, left side μάλλον, left side, copy αυτό εδώ και το ονομάζω right side. Dice έχω γράψει, ok, δεν πειράζει. Έλα, με παιδεύεις. Ωραία. Και τι κάνω τώρα? Παίρνω το right, αλλάζω το ψη rotation, βλέπετε έχει γίνει αυτό. Θα μικρύνω το μήκος, θα το κάνω 1 μέτρο. Εδώ είναι, αυτό είναι. Και θα το κάνω 1,5. Και θα το ενώσω. Θα το πάω και λίγο πίσω. Ωραία. Θα πάρω και το δεύτερο μου. Και βλέπουμε εδώ. Μείον 1,99, να το κάνω 1,99. Θα πάει στην άλλη θέση. Και το Z μου είναι μείον 16 και 91. Μείον 16,91. Και έρχεται από μόνο του στη θέση του. Άρα και την άλλη είναι λάθος. Α, δεν έχω μεγαλώσει το size. Τι έκανα εδώ? 1,91. Δεν έχω μεγαλώσει, το έχω κάνει 1,5 μέτρο αυτό. Και ένα άλλο κομματάκι τώρα. Παίρνω πάλι το booth. Το κάνω copy. Και το booth table θα το ονομάσω. Και τι θα κάνω τώρα? Πρέπει να φτιάξω το τραπέζι μου, να το πούμε έτσι. Οπότε πρέπει να βρω πώς θα το φέρω για να γίνει αυτό το πράγμα τραπέζι. Να το. Το βλέπετε? Εγώ δεν το βλέπω καθαρά. Να το. Αυτό τώρα επειδή είναι τεράστιο θα το κάνουμε και αυτό 1 μέτρο. Α, όχι 4 αυτό, συγγνώμη. Και πρέπει να κάνουμε το πάχος του 1,2. Σκά αυτό για να είναι πιο... Το κάνω cube καλύτερα, να το βλέπουμε. Λοιπόν, 4 μέτρα το θέλουμε. Στο ύψος θέλουμε να είναι 0. 1, 0. Τι ύψος το έχουμε κάνει? 1,2. 1,2. Hip position, ψη, αυτό μου το κάνουμε τώρα, θέλει 0,5. 0,2 το πάχος. Και το πηγαίνουμε πίσω. Το ανεβάζουμε και λίγο πάνω, να έχει ένα κενό έτσι. Και φτιάξαμε το booth μας. Μετά ένα άλλο τώρα θα το δοκιμάσω, δεν το έχω κάνει ποτέ. Copy το table μας. Α, δεν με αφήνει, ok, δεν πειράζει, κάνω remove. Insert. Βάζω έναν ανθρωπάκο.
λάθος. Ύψος 1,7 μέσος όρος περίπου, 1,75 θα τον βάλουμε τον άνθρωπο. Το πηγαίνω πίσω, σηκώνω μέχρι να δω που είναι. Πού είσαι ρε? Στο πήγαμε πολύ πίσω. 0. Νάτος. Εδώ. Τον κατεβάζω κάτω. Τον πέτυχα κιόλας. Τον φέρουμε και λίγο πιο μπροστά. Ωραία. Λοιπόν, insert. Μπορούμε να βάλουμε τώρα models. Δεν έχει models. Πρέπει να βρούμε λίγο που είναι τα όργανα και αυτά. Furniture πρέπει να είναι. Ναι. Όπως βλέπετε μας έχει βάλει ένα drum kit. Να το σηκώσουμε λίγο πάνω, το τραβήξουμε λίγο πίσω. Και τώρα το drum kit μπορούμε να το κάνουμε ένα βινίλιο, έτσι, γιατί είμαστε και classic. Πολύ μεγάλο. Λοιπόν, αυτό είναι στο κέντρο. Κόπη αυτό εδώ. Κόπη αυτό εδώ. Με 4 δεν παίζουν τα παλικάρια. Με 4. Οπότε τι κάνω τώρα εδώ? Νομίζω το ξέρετε. Ξεκινάω και φτιάχνω τις θέσεις από τα βινίλια. 3 και το 4. Και επειδή δεν έχει μίκτη το έργο εδώ πέρα και είμαστε εδώ πέρα Jamsys users, αντί για μίκτη θα βάλουμε μια MQ500. Ούτως ή άλλως παίζει βίντεο. Τη γυρνάμε και έτσι, θα τη μεγαλώσουμε και λίγο έτσι για να είναι πιο επιβλητική. 0,20. Τραβάμε και τα άλλα λίγο αριστερά. Ας πούμε ότι είναι ένας μίκτης της Pioneer V10. Τέλεια. Οπότε έχουμε και το DJ μας έτοιμο να παίξει με τα μηχανηματάκια του εδώ ο κύριος. Θα πάμε και λίγο πιο πίσω. Είναι λίγο κοντός ο κύριος εδώ ή μου φαίνεται? Τον κάνουμε 1,85 έτσι για να φαίνεται. Τέλεια. Λοιπόν, τώρα μας μένει, δεν ξέρω αν ο MCK είναι ακόμα μέσα. Θα βάλουμε 2 spot, 2 profile μάλλον, για το φίλο μας τον DJ. Θα βάλουμε ένα πίσω του. Patch, choose head. Κλειστέ, αν είσαι ακόμα εδώ θα δείξουμε και κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον.
ήταν η ιδέα του MCK. Λοιπόν, εδώ στα Ghost δεν ξέρω τώρα αν έχουμε κενό. Ωραία, τέλεια. Δεν έχουμε κενό, οπότε θα αναγκαστούμε να το βάλουμε σε ένα άλλο universe. Patch it, θα βάλουμε ένα record spot. Έλα. Spot back DJ. Εντάξει, δεν μας το έκανε, δεν πειράζει, θα το ξαναγράψουμε. Τώρα το βάλα. Λοιπόν, group, το διαλέγουμε. UVs, selected heads, fit to object. Και έχουμε την curve, main curve. Τώρα εδώ μας το έχει βάλει εκεί πάνω, γιατί έχουμε κάνει κάτι σε hang type διαφορετικό. Το κάνουμε normal. Μας το βάλει εδώ κάτω. Όπως βλέπετε τώρα εδώ πέρα το ghost αυτό μας χαλάει όλη την τέτοια εδώ. Πατάει πάνω στο... εδώ. Το βάζουμε εδώ, το σποτάκι μας το ένα. Και τώρα πρέπει να βάλουμε μία ακόμα τράσα. Patch UVs Insert Trash. Θα βάλουμε μία τρίμετρη. Πού είναι? Νάτι. Τη σηκώσουμε. Τη φέρουμε μπροστά εδώ περίπου. Στα πόσα μέτρα τις είχαμε βάλει τις τράσες στο ψή της? 13. Άρα εδώ το ψή μας πρέπει να πάει 13. Θα πατσάρουμε ένα ακόμα φως εδώ. Πατσάρουμε άλλα δύο. Κάτσε να το κάνουμε σωστά. Remove Patch it 3. Record group εδώ. Spot top DJ. Όχι spot, αυτά είναι, είπαμε, profile. Profile επί 3. Patch UVs. Selected heads, fit to object, στην τράσα 13 την οποία δεν ονομάσαμε. Την ονομάσω τώρα. Βλέπετε εδώ γίνεται χαμός τώρα από πράγματα, οπότε αν δεν τα ονομάσεις δεν πρόκειται να κάνεις τίποτα. Οπότε την ονομάζουμε αυτή. Trash Profiles. Ωραία. Αυτά εδώ τα furniture μπορούμε να τα ονομάσουμε DJ Booth All. Μια φορά τα φτιάχνεις, οπότε δεν σε νοιάζει. Γεια σου Γιώργο, αφού είσαι παρόν, πάμε καλά. Εμένα το μόνο κακό είναι το καφές μου τελείωσε και δεν θέλω να σηκωθώ να σας διακόψω. Λοιπόν, νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι. Έχει και ένα άλλο που θα το δείξουμε. Insert, μπορείς να βάλεις από πίσω μια κουρτίνα. Που είναι το drape, δεν είναι αυτό εδώ. Είναι κάτι σαν, και καλά να το έχεις για πλάτη, για πιο διαφορετικό να το πούμε. Drape 25. Βλέπετε είναι άλλο το υλικό αυτό.
φωτίσω για να δείτε τη διαφορά. Τι τα έχουμε τα profile. Βλέπετε κάνει αυτές τις γραμμές, είναι σαν κουρτίνα να το πούμε. Τώρα πάμε να δείξουμε λίγο πάλι τα profile ότι έχουν βάλει εδώ πέρα οι φίλοι μας από το Magic Q. Τα ανάβουμε, πηγαίνουμε στην παλέτα των Beam και εδώ σου λέει View Blades και πειράζεις τα blades σου. Εδώ έχει επιλογές όλα τα blades μαζί να κάνουν το ίδιο, το κάθε ένα μόνο όταν δεν έχει τίποτα κλικαρισμένο. Reset. Η μπλε αυτή η γραμμούλα που μας βρήκε ο MCK κάνει rotation το φως, αλλά για να το δούμε πρέπει να μικρύνουμε κάποιο blade. Βλέπεις, το γυρνάμε εκεί που θέλουμε για να φοκουσάρουμε. Multi-blade zone κάνει mirror τα απέναντι. Όπως το έλεγε ένας γνωστό μου, τσακώνονται μεταξύ τους. Και νομίζω έχουμε ένα πλήρες stage, μπορούμε να βάλουμε και οθόνη αν θέλουμε. Έχετε δει κάποτε οθόνη στο 3D? Αν και κάνει save, γενικά έχει auto save στις αλλαγές που κάνεις. Καλό είναι ανά κάποια ώρα να κάνει save. Λοιπόν, εδώ θα κάνουμε live, το ονομάσουμε live stream stage. Εντάξει, μας έχει πάρει ένα 2 ωράκι να το φτιάξουμε, αλλά έχουμε κάνει πάρα πολλά πράγματα και έχουμε εξηγήσει διάφορα. Μετά ένα άλλο πράγμα αν θέλετε να προσθέσετε είναι κόσμος μέσα στο event, να φαίνεται έτσι πιο εντυπωσιακό το stageάκι μας. Λοιπόν, insert, βάζεις εδώ διάφορους, man standing ξέρω εγώ, κάνεις copy γενικά μερικές φορές για να το γεμίσεις, δηλαδή βάζεις 8 το ξανακάνεις copy. Πρέπει να το κάνεις σε διαφορετικό και όχι στο ίδιο το copy. Οπότε τώρα έχεις εδώ πέρα 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Τα κάνεις και γυναίκες αν θέλεις για να είναι διαφορετικό, να μην φαίνεται το ίδιο. Και τώρα θέλω να μου πει ένας πώς μπορώ να τους κάνω αυτούς όλους, να τους απλώσω, γιατί το είπαμε πριν από λίγο, να δούμε άμα με προσέχετε. Πώς μπορούμε να τους απλώσουμε αντί να το κάνουμε έναν έναν? Τι πρέπει να πατήσουμε? Ποιο κουμπάκι πρέπει να πατήσουμε και να τους κουνήσουμε όλους μαζί? Θα περιμένω λίγο και μετά θα το κάνω, θα το δείξω. Όχι fit to object κλεισταίνει, αυτό είναι για να τον βάλουμε, για να τους βάλουμε σε μία τράσα. Λοιπόν, πατάμε το κουμπί fan. Δείτε τώρα πόσο χρόνο θα γλιτώσουμε. Τους απλώνουμε. Εδώ. Ωραία. Κάνουμε και ένα tilt. Όχι, συγγνώμη, όχι tilt. Βλακεία είπα. Το κάνουμε 0. Ένα Z position. Να τους φέρουμε έτσι διαγώνια. Ούτε next head είναι, γιατί δεν είναι head, είναι κόσμος. Με το fan το κάνουμε, Γιώργο. Τους κάναμε τώρα διαγώνια. Οπότε τώρα τι κάνουμε? Κάνουμε copy. Θυμόμαστε ότι ξεκινάμε με woman και τελειώνουμε με man. Ωραία, για να μην χάσουμε την μπάλα.
δεν έγινε το copy μας, να το ξανακάνω. Έχουμε πατημένο το fan κλασικά. Λοιπόν, βάλαμε και μια τέτοια remove την κουρτίνα. Πιάνουμε όλους αυτούς, τους κάνουμε copy και κατεβαίνουν πιο κάτω. Οπότε woman είναι ακριβώς clone με τους υπόλοιπους. Ωραία, οπότε τι κάνω, πατάω πάλι το κουμπί fan και αντί να γυρίσω το rotation από τη μία, το γυρνάω από την άλλη. Ωραία. Και με αυτόν τον τρόπο γεμίζω σιγά σιγά το stage μου. Τους κουνάω και λίγο να μην είναι ενωμένοι. Με λίγα λόγια προσθέτω, κουνάω, προσθέτω, κουνάω, προσθέτω, κουνάω, προσθέτω, κουνάω. Και στην ουσία φτιάχνω ό,τι θέλω. Μπορώ να βάλω ξανά καινούριους. Βλέπεις, 34. Αν τα κάνω insert έναν έναν, σας τα έχει με αριθμούς εδώ πέρα. Εγώ επειδή τα κάνω copy, αλλά δεν έχει σημασία για τους ανθρώπους να τους έχεις αριθμημένους, δεν έχει καμία απολύτως σημασία, γιατί απλά τους κάνεις spread μετά. Θα μείνουν σε μία θέση και τελειώνεις με αυτό το κομμάτι. Αλλά όσο πιο πολλά πράγματα βάζετε, ζορίζετε το 3D. Είναι ωραίο, δεν λέω, αλλά λοιπόν εδώ σκάνουμε τα μισά πάλι γυναίκες, copy, εδώ και τώρα εδώ fan, τα ανοίγω με το tilt, τα κάνω και ένα έτσι, να τους κάνει πάνω κάτω γιατί πειράζει, τα ανοίγουμε έτσι. Τους ανοίγω και αυτούς, κλείνω το fan, τους κάνω λίγο μπρος, λίγο πίσω και όπως βλέπετε με αυτόν τον τρόπο απλώνουμε τους ανθρώπους από εδώ και από εκεί. Μετά άμα θέλετε έναν τους κουνάτε. Τώρα εμείς βάλαμε έτσι κάποια να τα δείτε. Copy, πάμε πάλι. Μπήκαν εδώ. Αυτό με το copy, ναι, μισό λεπτάκι να βάλω και αυτούς σε μια άλλη θέση. Λοιπόν, γιατί πήραξα το ψι πάλι. 0 εδώ. Λοιπόν, ας πούμε ότι θέλουμε να αποθηκεύσουμε, να κάνουμε copy από αυτόν εδώ και κάτω. Κλικάρουμε με αριστερό κλικ, τραβάμε προς τα κάτω, σταματάμε εδώ, κάνουμε copy και κλικάρουμε πάνω σε ένα κενό. Αν κλικάρεις στα ήδη κυτρινισμένα δεν θα στο κάνει copy. Οπότε αν πατήσω εδώ πάνω κλικ, τα έχει βάλει. Και μετά πηγαίνω προς τα κάτω, βλέπω τη διαφορά γιατί τελείωνα σε woman, άρα ξεκινάει man. Τα παίρνω και τους κουνάω εκεί που θέλω.
τα διαλέγω πρώτα και τους κουνάω μπρος, πίσω, καταλάβατε. Μπορώ ρε παιδί μου να τους πάω και μεμονωμένα τον καθένα, αλλά τώρα άμα δεν έχεις κονσόλα και θα κάνεις με το ποντίκι είναι λίγο μπέρδεμα. Γιατί πρέπει να πειράζεις ρόδες, έχει φασαρία. Οπότε τώρα κοιτάξτε να δείτε, άμα σκοτεινιάσουμε εδώ το πανηγύρι, αν το κάνετε dark δεν το σκοτεινιάζει τελείως, πρέπει να το πάτε στις ρυθμίσεις. Οπότε τι γίνεται, αν δεν έχουμε βάλει να φαίνονται τα φώτα μας, δεν έχουμε multi-elements, αλλά δεν μας νοιάζει. Οπότε τώρα βλέπετε εδώ πέρα και τον κόσμο. Να ανάψουμε και τα γος μας. Ας ανάψουμε και τα blinder μας. Τα profile μας. Και βλέπετε εδώ γίνεται ένας χαμούλης. Τι άλλο θέλετε να δούμε? Το stage το φτιάξαμε. Για τα... Τι εννοείς, το πόσα ανθρώπους ας πούμε, οι objects? Όχι, είναι απεριόριστο. Κοίτα, τώρα όχι, δεν έχει όριο. Πάτς. Τώρα άμα πας εδώ, σε τέρμα πάνω, στα objects, για παράδειγμα. Αν τα επιλέξω όλα και κάνω copy, θα κάνει τα πάντα επί 2. Μετά μπορείς να το ξανακάνεις, ξανά επί 2, ξανά επί 2, ξανά επί 2, αλλά θα είναι υπερβολικό μετά, θα έχεις υπερβολικά πολλά πράγματα και ήδη βαραίνεις το 3D σου προσθέτοντας πράγματα όπως ο κόσμος. Τι εννοώ τώρα? Ας πούμε ότι ανάβουμε το floor μας, για να το καταλάβετε. Λοιπόν, πού ήταν το floor μας? Spot floor. Ωραία. Μετά θα πρέπει να κόβετε ρυθμίσεις. Ας σβήσω το highlight να το δείτε. Το κάνω και full screen. Ωραία. Θα κουνήσω από την κονσόλα τα φώτα. Βλέπετε τώρα εδώ πέρα έχει πάρα πολύ κόσμο και ο κόσμος κάνει σκιές. Οι τράζες φωτίζονται και αυτές θα κάνουν σκιές κάπου, αν τις φωτίσω από πάνω προς τα κάτω. Το βλέπετε? Εδώ τώρα που είναι κοντά τα φώτα είναι έντονες οι σκιές και όσο το κουνάω βλέπετε ότι αλλάζουν και οι φορές. Ναι, δεν είναι τόσο ρεαλιστικό, αλλά όσο να πεις βαραίνει το πράγμα, δυσκολεύει. Τώρα εδώ που έχω λίγες σκιές κάτω στα πόδια τους, έχω 150 fps. Άμα τους πιάσω όλους, έχω χάσει ήδη 50 fps. Δηλαδή να βάλεις 50 άτομα, να βάλεις 100, ok,
είναι για να δείξεις τον άλλον περίπου πώς θα φαίνεται το event σου. Αυτό που έχεις προγραμματίσει, αυτό που έχεις σχεδιάσει. Δεν έχει νόημα τώρα να βάλεις εδώ 500 άτομα ή 1500, πόσα εισιτήρια περιμένει ο κάθε project manager, τι είναι αυτή όλη εκεί πέρα η planner. Οπότε είναι αυτό. Εδώ είναι το plot μας. Θα μεγαλώσω τώρα λίγο την εικόνα στο plot. Εδώ βλέπετε έχουμε ένα τεράστιο και δεν βγάζουμε πάρα πολύ άκρη το που είναι τι. Τώρα αν το δώσουμε σε κάποιον αυτό δεν θα καταλάβει κάτι. Εγώ ένα πράγμα που κάνω είναι να φτιάχνω groups μέσα στο plot. Δηλαδή εδώ σου λέει all heads, εδώ είναι τα object, να βλέπεις τα object. Δεν μας ενδιαφέρουν και τόσο τα object group. Το Tiger 9 δεν υπάρχει γιατί το σβήσαμε. Βλέπετε εδώ ότι είναι κατηγορίες τώρα διάφορες. Σου λέει να τα κάνεις, πάμε σε μία μικρή. Αυτά είναι τα strobe μας που δεν έχουμε πολλά. Το elevation θα το βάλουμε στο front για να βλέπουμε τι γίνεται. Και εδώ έχεις τα strobe mid, έχεις τα strobe στο side, έχεις τα strobe left, έχεις spot. Οπότε ό,τι μας βολεύει καθόμαστε και το κάνουμε layout. Πιο πολύ βοηθάει στις Stadium consoles αυτό, γιατί έχεις πάρα πολλά layout να βλέπεις και δεν χρειάζεται να κλικάρεις, έχεις συντομεύσεις, δηλαδή είσαι σε αυτό το mood. Παίζεις μπάλα εδώ. Λοιπόν, για να το καταλάβετε. Εδώ. Τώρα όλα αυτά εδώ έχω μέχρι στιγμής στην οθόνη μου 12 layout, οπότε μπορώ να φτιάξω τα plot με βάση τα group. Δηλαδή μου αρέσει αυτό, τα spot μου, τα οποία είναι το floor και κάποια κάθετα. Βλέπετε τα οριζόντια δεν μου τα βγάζει γιατί έχω λάθος elevation, θα πρέπει να τα κάνω έτσι για να δω τα υπόλοιπα. Οπότε εγώ ορίζω τι θέλω να γράψω φτιάχνοντας groups. Θέλω να φτιάξω τα strobe του mid ή θέλω όλα τα strobe μαζί, οπότε πρέπει να βρω ποιο group είναι τα strobe μου. Εδώ είναι το group 6. Θα πρέπει εδώ να βρω το group 6 μου, Atomic, ωραία, και κάνω record στο layout 12 για παράδειγμα και το κάνω rename και το γράφω ας πούμε all strobes. Αυτό τώρα πιο πολύ το δουλεύουν, όλοι το δουλεύουν, αλλά είναι πιο πολύ γνωστό στους MA users να το πούμε, λόγω του ότι έχουν ωραία layout και τα λοιπά, αλλά και εμείς έχουμε ωραία layout, τα φτιάχνουμε και εμείς όπως γουστάρουμε, δεν έχουμε να ζηλέψουμε κάτι. Δηλαδή τώρα ας πούμε θέλω να έχω μόνο τα top. Τι θα κάνω? Shift. Αυτά εδώ θα τα κάνω record στο group 25. Βλέπετε έχω βάλει 72 φώτα και θα γράψω all spot top για παράδειγμα τώρα. Ωραία, πηγαίνω στο layout, θα πρέπει να βρω το συγκεκριμένο group, το οποίο ήταν το G25 plot. Κοντά ήμασταν. Ωραία, change elevation, το κάνω plan για παράδειγμα. Μπορώ να το μεγαλώσω, το zoom, να το μικρύνω ή οτιδήποτε για να βλέπω, αλλά και να μην το βλέπω το ποιο είναι που, δεν με νοιάζει γιατί ξέρω ότι από πάνω προς τα κάτω είναι οι τράσες μου οι οριζόντιες που κάναμε που κρέμονται από πάνω μας. Οπότε πατάω record και σε αυτό και το γράφω εδώ και γράφω ας πούμε spot top.
οπότε δείτε με, πηγαίνω κατευθείαν στα plot μου και είναι αποθηκευμένα. Με τον ίδιο τρόπο μπορώ να κάνω και τα floor spot μου. Με τώρα αυτό που σας έλεγα με το zoom, μπορώ να κάνω zoom όσο θέλω, εδώ για παράδειγμα, και έχω όλα μου τα floor. Μπορείς να το κάνεις και να είναι στα settings εδώ, να έχει και γραμμούλες όπως είναι στην EMEI, αν θέλετε να τα πάρετε ένα-ένα και να τα μετακινήσετε. Είναι ακριβώς όπως τις EMEI περίπου, με τα κουτάκια και τα λοιπά. Οπότε μας αρέσει αυτό το layout view, το αποθηκεύουμε. Δεν θέλουμε να έχει grid, το βγάζουμε. Λοιπόν, settings, όχι, θέλουμε να είναι front, να το βλέπουμε σαν front για να είναι και στο κέντρο, το κάνουμε front. Εγώ θα το βάζα front και θα το έκανα record στο layout 10. Set spot floor. Οπότε βλέπετε αλλάζουν τα... Τώρα δεν θυμάμαι πως δείχνεις τα layout, όσα έχεις διαθέσιμα, έχει άπειρα παιδιά. Ούτε αυτό θυμάμαι που είναι για να το δω. Λοιπόν, layouts, windows, layout. Έχει 12 layout στη μία τέτοια. Και νομίζω μπορείς να βάλεις κι άλλα. Σίγουρα μπορείς να βάλεις κι άλλα. Δεν θυμάμαι πού όμως. Πρέπει να το ψάξω να το δω για να σας το δείξω. Τώρα αν είχατε Stadium κονσόλα κι εσείς, θα μπορούσαμε να δούμε πολλά παραπάνω πράγματα. Να λοιπόν, Playback, Group Masters, Speed Masters. Εδώ είναι σελίδες. Να αλλάζεις πραγματάκια. Κάπου έχει να προσθέσεις και άλλα layout. Πρέπει να το θυμηθώ, να το βρω. Έχει άπειρα πράγματα παιδιά. Ένα άλλο πράγμα που θα σας βοηθήσει είναι η κονσόλα μέσα έχει help εδώ και είναι το manual μέσα στο πρόγραμμα. Οπότε πατάτε εδώ continue και εδώ πέρα ό,τι απορία έχετε, δηλαδή θέλω κάτι με τα playback, πηγαίνετε στο tab 5 των playback και βλέπετε εδώ πέρα έχει αναλυτικότατα το τι πρέπει να κάνεις για να μπορέσεις να δουλέψεις. Οπότε πολλές φορές η απάντηση είναι μέσα στην κονσόλα, απλά πρέπει να ψάξουμε να τη βρούμε. Δεν χρειάζεται να μπαίνεις στο ίντερνετ, να ψάχνεις, να ρωτάς πώς γίνεται αυτό, πώς γίνεται εκείνο, πώς γίνεται το ένα, πώς γίνεται το άλλο. Εγώ παιδιά προσωπικά τα έμαθα μόνος μου όσον αφορά το software της Jamsys. Όταν ξεκίνησα να δουλεύω με την Jamsys ήταν περίπου 15 χρόνια πριν. Δεν υπήρχαν αυτά τα πράγματα στο YouTube. Όταν ήθελα να μάθω κάτι πήγα εκτύπωσα όλο το manual, δεν υπήρχε μέσα εδώ. Το κατέβασα, πήγα σε ένα βιβλιοπωλείο, το εκτύπωσα όλο, το έκανα βιβλιαράκι, διάβαζα κάθε μέρα. Και ό,τι ήθελα το μάθαινα. Αν δεν μπορούσα να καταλάβω κάτι, αν δεν ήξερα κάτι πώς γίνεται, παιδιά το support της Jamsys είναι απίστευτο. Μπορείτε να μπείτε μέσα, να του στείλετε ένα email, απαντάνε, είναι απόλυτα κατανοητά αυτά που γράφουν και είναι δίπλα σου. Δηλαδή έχει τύχει ας πούμε να του στείλω personality να μου φτιάξουν, γιατί δεν είχα χρόνο, γιατί είμαι και τεχνικός ήχου, και τεχνικός φωτισμού. Βέβαια έχω τελειώσει ηχοληψίες και τέτοια, κάνω και από αυτά και οθόνες και βίντεο και ήχο τέλος πάντων. Δεν είχα χρόνο να φτιάξω personality, τους έστειλα ένα email, τους λέω παιδιά αύριο έχω ένα event και εγώ με στείνω, δεν προλαβαίνω να κάτσω να το φτιάξω, σας παρακαλώ πολύ φτιάξτε το μου εσείς.
Γιατί το event αύριο παίζει και τα φώτα που μου στείλανε είναι καινούργια, ολοκαινούργια. Ήταν συγκεκριμένα τα spot της Clay Pack, τα ρόλα, τα Aqua. Δεν είχα χρόνο να τα φτιάξω, τους το έστειλα και μέσα σε 2 ώρες μου στείλανε αρχείο με το personality του από το φως. Απλά εντάξει, προφανώς ήταν καινούριο μοντέλο και δεν μπορούσαμε, δεν υπήρχε, δηλαδή σκεφτείτε ότι δεν είχα ούτε τα κανάλια, δηλαδή τους έστειλα φωτογραφία το manual μέσα από το κουτί που ανοίξαμε, ρε παιδί μου, και το φτιάξαν αυτοί επί τόπου, που είναι λες η Clay Pack. Αλλά ήταν τα πρώτα φώτα που ήρθαν στην Ελλάδα, γενικά τα πρώτα που κυκλοφορήσανε μετά την έκθεση, οπότε δεν υπήρχε πουθενά αυτό το πράγμα. Και νομίζω τα κανάλια τα είχα βρει, γιατί δεν είχε ψέματα, δεν είχε βιβλιαράκι μέσα, τα κανάλια τα είχα βρει από personality της Evolite. Κάποιος είχε τύχει και τα είχε δουλέψει με Evolite και τα ανέβασε τα κανάλια. Και τα παιδιά μου το φτιάξανε και κομπλέ. Αυτά για σήμερα. Αν θέλετε κάτι να με ρωτήσετε, ρωτήστε με, μην διστάζετε. Μια παρέα είμαστε. Το stageάκι μας το φτιάξαμε. Οπότε νομίζω ότι θα δουλεύουμε πάνω σε αυτό το stage. Τα μαθήματά μας. Νομίζω είναι καλό. Είναι κάτι που θέλετε να δούμε πριν κλείσουμε? Να σας δείξω πάλι λίγο το κανάλι, θα σας κάνω link την ομάδα την κλειστή στο Facebook. Μπορείτε να μπείτε εκεί μέσα. Μπείτε εδώ όσοι ενδιαφέρεστε, να τα βλέπετε. Γενικά για να συνεχίσω να το κάνω αυτό το πράγμα θα χρειαστεί λίγο ενδιαφέρον από τον κόσμο και λίγη βοήθεια όσον αφορά τις προβολές, όσον αφορά τα sub και τα λοιπά, για να έχει και νόημα να το κάνω. Δηλαδή τώρα είμαστε μόνο 2-3 άτομα, το live κλεισταίνει, μένει στο YouTube, δεν θα το κατεβάσω, μπορείς να μπεις να το δεις και δεν νομίζω να σβήνεται κιόλας στο live σαν βίντεο. Αυτά, και σκοπεύω σε κάποια φάση τώρα λίγο να μαζευτούμε, θα ξεκινήσω σεμινάρια πριβέ. Θα σας εξηγήσω τον τρόπο που θα γίνουν και τα λοιπά. Θα γίνουν όλα μέσω Discord αν έχετε ακουστά. Είναι αυτό εδώ το πρόγραμμα. Πώς χωρίζεις την οθόνη, group και τα λοιπά. Λοιπόν, ας κλείσουμε το 3D. Εσείς δουλεύετε συνήθως στο full, έτσι, το touch. Ας πούμε ότι δουλεύει στο touch compact. Λοιπόν, έχουμε group, position, color, beam. Ωραία. Το βλέπεις αυτό εδώ το παραθυράκι, αυτό το τετράγωνο με μια γραμμή στη μέση. Το πατάς και εδώ σου δείχνει πως θέλεις να φαίνεται. Αν τραβήξω τώρα με αριστερό κλικ το group εδώ πάνω και το κλείσω, μου έχει μεγαλώσει το παράθυρο των group. Μπορεί εγώ να θέλω να έχω group, position, color, beam, timeline και plot και setup και framing blades σε ένα παράθυρο. Όπως βλέπεις μου τα έχει όλα σε μικρά και είναι έτσι. Αν θέλω να τα αποθηκεύσω, τα αποθηκεύω σε ένα layout και είναι αυτό. Μετά αν θες execute page,
στοχεύεις και αυτό σε ένα layout. Γενικά πρέπει να δουλεύουμε πάρα πολύ τα layout. Μετά εδώ πέρα έχει να το πετάξεις σε ένα άλλο monitor αν θέλεις. Έχει πολλά πραγματάκια. Πρέπει λίγο να πειραματιστείτε με αυτό, να δείτε πώς σας βολεύει. Εγώ συνήθως τα έχω έτσι, Group Position, Color, Beam. Εδώ δεν έχω κάτι. Τα κλείνω αυτά, δηλαδή δεν με απασχολούν, να το πω έτσι. Δηλαδή στείνω την κονσόλα μου, φτιάχνω τα layout μου, γράφω τι χρειάζομαι στα playback μου. Ξέρω, φαίνεται από την κάμερα εδώ η κονσόλα, δεν έχω ιδέα. Κάτι φαίνεται. Δηλαδή βάζω το τι θα παίξω στα fader μου. Εδώ πάνω έχω και 10 encoders που γράφω και εδώ πραγματάκια. Έχω και το execute page μου. Και είμαι πανέτοιμος να κάνω οτιδήποτε χρειαστεί, ας πούμε. Λοιπόν, παιδιά, αυτά. Το live ήταν τυχαίο σήμερα, απλά ξύπνησα με όρεξη το πρωί. Ωραία, ναι, σωστά είναι. Στο layout 2 μπορείς να βάλεις το execute page, Γιώργο. Στο layout 3 μπορείς να βάλεις το plot ή κάτι άλλο που σε βολεύει εσένα. Να έχεις δηλαδή τις συντομεύσεις σου εκεί που θέλεις. Και αν μπορέσεις και πάρεις μία Stadium Connect, θα καταλάβεις ότι τα υπόλοιπα δεν έχουν καν νόημα. Τα PC Wing και οι κονσολίτσες οι άλλες. Ναι, ωραία, σωστά είναι, όπως σε βολεύει. Κοίταξε τώρα τα plot και αυτά όλα τα χρησιμοποιείς μέχρι να γράψεις. Από τη στιγμή που θα γράψεις και μετά είναι έτοιμα. Βέβαια μπορεί να χρειαστεί κάποια φάση, ρε παιδί μου, να πάρεις κάτι, ένα spot, ένα αγώς, κάτι να φωτίσεις, δεν ξέρω εγώ τι, οπότε πρέπει να τα έχεις έτοιμα. Προφανώς και δουλεύεις πάντα με touchscreen. Εγώ έχω ένα laptop το οποίο έχει οθόνη και στο πληκτρολόγιο και η κανονική. Βγαίνει το πληκτρολόγιο πάνω και είναι όλο οθόνη το laptop και έχω 10 touch πάνω, 10 touch κάτω σημεία, οπότε παίζω μπάλα έτσι. Λοιπόν, μπείτε στην ομάδα στο Facebook, κάντε sub εδώ πέρα, να δείξω και κάτι ξανά που μπορεί να μην το έχει δει ο Κλεισθένης. Αν και 70, ok. Λοιπόν, Κλεισθένη εδώ πέρα έχει και εμένα, συγγνώμη, πάω στο κανάλι λίγο. Αν μπει στο προφίλ μου στο YouTube, το κανάλι μέσα, εδώ που λέει αναρτήσεις, μαθαίνουμε νέα γενικά, το τι θα κάνω εγώ με το κανάλι, με live, καινούρια βίντεο κτλ. Και εκτός από αυτό, σας κάνω ερωτήσεις για να μπορέσω να καταλάβω με τι δουλεύετε. Για παράδειγμα εδώ Magic TMX δουλεύεις, PC Wing δουλεύεις, κονσόλα, όλα. Οπότε για να βρίσκω και εγώ θέματα στο να σας εξηγώ πράγματα. Εδώ είναι ότι ξεκινάμε σε λίγο το live. Και εδώ είναι ανακοίνωση για το live. Εδώ σας κάνω ερωτήσεις αν γνωρίζετε πώς δουλεύει Dark Mode ή Light Mode το 3D. Ερωτήσεις τι κάνει το swap στην καρτέλα του patch με πολλαπλής επιλογής. Το ίδιο και εδώ. Ας πούμε εδώ πέρα είχα μια κουβέντα τι θέλετε να συζητήσουμε στο live stream. Patch and groups. Δεν είχε πολύ συμμετοχή γιατί είναι ακόμα καινούργιο το κανάλι, αλλά αργότερα όταν θα έχει περισσότερη ζήτηση να ξέρω κι εγώ που πάμε. Εδώ πάλι είναι ερωτήσεις πολλαπλές. Αν κάνετε λάθος δεν φαίνεται το όνομά σας. Αν ντρέπεστε δηλαδή να απαντήσετε για αυτό το λόγο, δεν μπορώ να δω ούτε εγώ ποιος έχει απαντήσει λάθος. Αλλά μπορώ να δω που βρισκόμαστε, τι γνώσεις έχουμε κτλ. Για να πηγαίνουμε και να προχωράμε σε πράγματα. Πόσο output έχει η κονσόλα σε demo mode. Και εδώ είναι που ξεκίνησε το κανάλι. Γενικά οι αναρτήσεις εδώ πέρα και τα νέα μπορείτε να τα παρακολουθείτε. Γι' αυτό αν πατήσετε στο προφίλ μου ένα καμπανάκι, να σας έρχονται οι ενημερώσεις. Αυτό εδώ πέρα είναι στις ειδοποιήσεις. Οπότε όταν ανεβάζω να σας έρχεται κατευθείαν. Αυτά.
Λοιπόν παιδιά, καλή Κυριακή να έχετε, καλή ξεκούραση, καλό καφέ, φαγητό, βασικά το φαγητό έχει πάει 3. Καλή σας όρεξη και τα λέμε ξανά στο επόμενο. Χαιρετώ.